Την προηγούμενη εβδομάδα στα εκκλησιαστικά δρόμενα συνέβη ένα γεγονός αξιοσημείωτο. Μερικοί το έχουν χαρακτηρίσει ως ιστορικό και όντως είναι μεγάλης ιστορικής σημασίας. Το γεγονός αυτό συνίσταται στο ότι ο Μητροπολίτης Πειραιός, κύριος Σεραφείμ, έστειλε μία εκτενέστατη επιστολή προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη, τον κύριο Βαρθολομαίο, εξ αφορμής επισκέψεων που έκανε ο Οικουμενικός Πατριάρχης στην Ιταλία, στην Τσεχοσλοβακία, όπως επίσης και εορταστικών εκδηλώσεων που έγιναν στην Κωνσταντινούπολη με αφορμή τις εορτές και το διάταγμα των Μεδιολάνων, και εξαιτίας αυτών των επισκέψεων και αυτών των εκδηλώσεων εξεφώνησε κάποια κείμενα, τα οποία όμως περιείχαν από πλευράς Ορθοδόξου απόψεις οι οποίες προσβάλλουν την Ορθόδοξη διδασκαλία. Και ένιωσε ο Μητροπολίτης Πειραιός την ευθύνη και την ανάγκη με σεβασμό να επισημάνει αυτές τις παρεκκλήσεις από την Ορθόδοξη διδασκαλία στον Οικουμενικό Πατριάρχη και του έστειλε ένα εκτενέστατο κείμενο, ένα εκτενέστατο γράμμα, το οποίο επίσης κυκλοφόρησε και στο διαδίκτυο και έγινε γνωστό με πολύ ενθουσιασμό και με πολύ θετικές κριτικές. Επειδή λοιπόν το κείμενο αυτό όντως είναι ιστορικής σημασίας, θα το παρουσιάσω και εγώ σήμερα με ορισμένα σχόλια τα οποία θα κάνω εισαγωγικά και στη συνέχεια θα κάνω μία σύντομη αναφορά στα περιεχόμενα του κειμένου αυτού του εκτενούς, το οποίο αν διαβαστεί εξ ολοκλήρου όντως είναι κουραστικό. Για να φανεί όμως πόση σπουδαιότητα έχει το κείμενο αυτό, θα κάνω μία αναφορά στους τίτλους των περιεχομένων του κειμένου αυτού και στη συνέχεια θα παρουσιάσω και ορισμένες από τις θέσεις του κειμένου. Πριν όμως γίνει αυτό, θα πρέπει να πω ότι πριν από μερικούς μήνες κυκλοφόρησε και ένα άλλο επίσης σπουδαίο κείμενο του Μητροπολίτη Πειραιός κατά τη διακαινήσιμο εβδομάδα. Έχω το κείμενο εδώ αυτό. Στις 8 Μαΐου, την Τετάρτη της διακαινησίμου εβδομάδος, με το οποίο κείμενο επήρυσε ο Μητροπολίτης Πειραιός απευθυνόμενος προς τον Μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, όπως επίσης και στους σεβασμιωτάτους αρχιερείς μέλη της Ιεράς Συνόδου της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος, τους έφυγε επίσης ένα πολύ σημαντικό κείμενο, πολύ σημαντικό ζήτημα, το ζήτημα δηλαδή ότι πρέπει επιτέλους, μετά από τόσες δεκαετίες και μετά από τόση ταλαιπωρία που έχει υποστεί το Ορθόδοξο πλήρημα με την πανέρεση του Οικουμενισμού, ότι επιτέλους θα πρέπει η τοπική σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος να συνέλθει, να συζητήσει για το θέμα της πανερέσεως του Οικουμενισμού και να αποφασίσει την συνοδική καταδίκη του Οικουμενισμού. Ήταν και αυτό όντως ένα ιστορικό βήμα. Βέβαια, περίμενε ο Μητροπολίτης Πειραιός, όπως περιμέναμε και όλοι μας, ότι το κείμενο αυτό με το οποίο πρότεινε στον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάρης Ελλάδος και στους Σεβασμιωτάτους Αρχιερείς να συνέλθει η τοπική σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος, περιμέναμε ότι ανάμεσα στα θέματα της ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος, η οποία συνέρχεται τακτικά κάθε Οκτώβριο, επομένως τον επόμενο Οκτώβριο περιμέναμε ότι αυτή η πρόταση του Μητροπολίτου Πειραιός θα έγινε το δεκτή και ανάμεσα στα κείμενα που θα συζητούσε η επόμενη σύνοδος της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος θα ήταν και η καταδίκη της πανερέσεως του Οικουμενισμού ή τουλάχιστον κάποια συζήτηση γύρω από το θέμα αυτό και ενδεχομένως ορισμός μιας άλλης έκτακτης συνόδου της Ιεραρχίας όπου θα καταδικάζεται η πανέρεση του Οικουμενισμού. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε μια παρόμοια κίνηση, ούτε δείγματα περί του ότι όντως θα περιληφθεί στα θέματα της Συνόδου της Ιεραρχίας τον επόμενο Οκτώβριο η πρόταση αυτού του Μητροπολίτου Πειραιός, ο οποίος πάντως έκανε το καθήκον του απέναντι στους Ορθοδόξους παραδόσεως και απέναντι συνολικά του πληρώματος της Εκκλησίας, όχι μόνο της Μητροπόλεως Πειραιός, απέναντι συνολικά του πληρώματος της Εκκλησίας, διότι όταν πρόκειται για θέματα δογματικά, για θέματα πίστεως, οι επίσκοποι δεν περιορίζονται μόνο στην τοπική τους δικαιοδοσία, αλλά ασχολούνται με τα θέματα της πίστεως, τα οποία ενδιαφέρουν και αφορούν όλο το πλήρωμα της Εκκλησίας και όλους τους πιστούς. Σχετικώς μάλιστα με το κείμενο αυτό, με την πρόταση που έκανε ο Μητροπολίτης Πειραιός για να συνέλθει η τοπική σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος
και να καταδικάσει την πανέρεση του οικουμενισμού, η γνωστή σύναξη Ορθοδόξων κληρικών και μοναχών, η οποία κυκλοφόρησε πριν από μερικά χρόνια και την ομολογία πίστεως κατά του οικουμενισμού, σε συνεδρία που έκανε στις 13 Μαΐου, την Δευτέρα του Θωμά, λίγες ημέρες μετά την κυκλοφόρηση αυτού του κειμένου, αποφάσισε η σύναξη να επενέσει και να εξάρει αυτήν την κίνηση και να εκφράσει την χαρά της και τον ενθουσιασμό της, διότι δόξα τω Θεώ υπάρχουν Ορθόδοξοι Επίσκοποι οι οποίοι ορθοτομούν τον Λόγο της Αληθείας, και αυτό το κείμενο καθυστέρησε βέβαια να γίνει, αλλά είναι ευκαιρία τώρα μαζί με το νέο κείμενο το οποίο απίφθηνε ο Μητροπολίτης Παραιός προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη, σε αυτήν την ανακοίνωση της Συνάξεως Ορθοδόξων Κληρικών και Μοναχών να περιληφθούν και τα δύο κείμενα. Το κείμενο αυτό που κυκλοφόρησε τον Μάιο, στις 8 Μαΐου, θα σας διαβάσω μόνον τον σύντομο πρόλογο για να αντιληφθείτε πόσο σημαντικό είναι κείμενο. Έλεγε λοιπόν απευθυνόμενο προς τον Αρχιεπίσκοπο και προς τους Σεβασμιωτάτους Συνοδικούς Αρχιερείς. «Μακαριότατε Άγιε Πρόεδρε, Σεβασμιότατοι Σύνεδροι Πατέρες, Χριστός Ανέστη. Όταν εμφανίζεται νέα αίρεσης που δημιουργεί σύγχυση στα της πίστεως, οι ποιμένες κάθε εποχής επιβεβαιούντες όσα κατά την χειροτονία τους υποσχέθηκαν, προβαίνουν στην αντιμετώπιση αυτής της αιρέσεως για να περιχαρακώσουν και οριοθετήσουν την Ορθόδοξη πίστη, ώστε να διακρίνεται από την πλάνη των αιρετικών και με τον τρόπο αυτό να προφυλάξουν τους πιστούς από την λίμνη της κακοδοξίας. Στις ημέρες μας, μακαριότατε Άγιε Πρόεδρε και Σεβασμιότατε Άγιε Αδελφοί, εμφανίστηκε ως ένα από τα σημεία των εσχάτων καιρών και ως λύκος βαρύς μη φιδόμενος του ποιμνίου, η πανέρεση του συγκριτιστικού, διαχριστιανικού και διαθρησκειακού οικουμενισμού. Δια των λόγων αυτών, εκφράζοντας την αγωνία μας, απευθυνόμεθα προς σας, το σεπτόν σώμα των Αγιωτάτων Επισκόπων της Ιεράς Συνόδου της Ιεραρχίας της Αγιωτάτης Εκκλησίας της Ελλάδος, ως το ανώτατο και αρμόδιο διοικητικό όργανο της Αυτοκεφάλου Εκκλησίας της Ελλάδος, οικετευτικός και ταπεινός παροτρύνοντες και προτείνοντες, όπως εμείς οι επίσκοποι ποιμένες, εις το όνομα της Αγίας και Ομοουσίου Ζωοποιού και Αδιαιρέτου Τριάδος, του εν τρισή υποστάσεις ζώντος Θεού, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αναλάβουμε τας ευθύνας μας έναντι αυτού και του πιστού λαού του και αρθόμενο στο ύψος των περιστάσεων, και συγκαλέσουμε τοπική σύνοδο, η οποία καθηκόντως οφείλει να προχωρήσει στην επίσημο συνοδική καταδίκη της ηρημένης κακοδοξίας και δεινής αιρέσεως. Και στη συνέχεια το κείμενο αναφέρεται στο περιεχόμενο αυτής της πανερέσεως του οικουμενισμού και στη μεγάλη διάβρωση που έχει υποστεί όχι μόνο το πλήρωμα της Εκκλησίας, αλλά ακόμη και το σώμα των επισκόπων, οι θεολογικές σχολές, ακόμη όπως λέγει το κείμενο, ακόμη και εν μέρη και το αγιώνυμο όρος. Λέει λοιπόν εδώ σε κάποια σημεία, «Με πόνο και θλίψη διαπιστώνουμε ότι ο οικουμενισμός έχει εχμαλωτήσει με αλυσίδες και δεσμά όλες σχεδόν τις τοπικές ορθόδοξες εκκλησίες και τις ιεραρχίες τους, οι οποίες λατινοφρονούν και οικουμενίζουν. Με φωτεινές εξαιρέσεις, τα Σεπτά Πατριαρχία της Γεωργίας και της Βουλγαρίας, όπως εν της πράγμαση αποδεικνύουν ανήκουστες, ανιστόρητες, πρωτοφανείς και καινοφανείς οικουμενιστικές πράξεις και ενέργειες, πραχθέντα και λεχθέντα τους. Το τραγελαφικό όμως για τους Ορθοδόξους Οικουμενιστάς είναι ότι ενώ αποδίδουν τίτλους εκκλησιαστικότητας στους πρόδειλα κακοδόκους αιρετικούς, δεν τολμούν, συνεπείς προς τις διακηρύξεις τους, την μαζί τους μυστηριακή διακοινωνία, γιατί γνωρίζουν ότι από εκείνης της στιγμής θα απολέσουν άμεσα την εκκλησιαστική τους ιδιότητα. Αυτό δεν αποτελεί την πλέον κραυγαλαία απόδειξη της κακοδοξίας του οικουμενισμού? Αν πράγματι πιστεύουν τις απαράδεκτες και προκλητικές τους διακηρύξεις, ας το τολμήσουν λοιπόν, γιατί άλλως αποδεικνύουν με την στάση τους την ανυπαρξία των τίτλων εκκλησιαστικότητος που αποδίδουν στους ψευδεπισκόπους των κακοδόξων. Ο οικουμενισμός δυστυχώς επέτυχε εσχάτως την αθρώα μεταβολή της μακραίωνης και δυσκυλιετούς αγιοπατερικής και ιεροκανονικής πορείας, τόσο της Μητρός Ημών Εκκλησίας, του Σεπτού Κέντρου της Ορθοδοξίας, της ευσεβούς πηγής του γένους, του Οικουμενικού Πατριαρχείου,
όσων και άρουν αυτοκεφάλων εκκλησιών σε οικουμενιστική στάση ζωής, αλλά και οικηβωτός της Ορθοδοξίας, το περιβόλι της Παναγίας, το Άγιον Όρος, δεν παραμένει αλόβητο και ανεπηρέαστο. Ο οικουμενισμός έχει διαβρώσει και τις θεολογικές σχολές, τις οποίες δεν διδάσκεται πλέον η ορθοδοξοπατερική θεολογία, αλλά εδραιώνεται ανοιχτά πλέον με τον πιο πανηγυρικό και επίσημο τρόπο η οικουμενιστική θεολογία, με τις όποιες εξαιρέσεις υπάρχουν, συγκυρώνω εγώ και στο σώμα των επισκόπων και στο σώμα επίσης των καθηγητών των θεολογικών σχολών, όπως και στο Αγιώνυμο Όρος. Στη συνέχεια λοιπόν, μετά από το κείμενο αυτό στο οποίο έκανα αναφορά, το οποίο ο Μητροπολίτης Πυραιός συνέταξε και κυκλοφόρησε τη διακινήσιμη εβδομάδα, έκανε αυτό το μεγάλο ιστορικό βήμα και απίφυλε για πρώτη φορά προσωπική επιστολή προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη, τον κύριο Βαρθολομαίο. Η ενέργεια αυτού του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου έχει πολύ μεγάλη σπουδαιότητα και πολύ μεγάλη σημασία για τους εξής λόγους, τους οποίους θα αναφέρω σύντομα. Εν πρώτης, έχει πολύ μεγάλη ιστορική σημασία, διότι τις τελευταίες δεκαετίες δυστυχώς δεν υπάρχει αρχιερεύς ο οποίος προσωπικά να ελέγξει τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Ο οποίος Οικουμενικός Πατριάρχης, εκφράζοντας βέβαια μία γραμμή του Οικουμενικού Πατριαρχείου, η οποία άρχισε πολύ παλαιότερα από τον Μελέτιο Μεταξάκη και λίγο νωρίτερα ακόμη από τις αρχές του αιώνος μας, αλλά ιδιαίτερα από την εποχή του Πατριάρχου, εξακολουθεί να πορεύεται όχι στην ίδια οικουμενιστική γραμμή του Πατριάρχου Αθηναγόρου, αλλά επαυξάνοντας αυτήν την οικουμενιστική γραμμή και αυτά τα οικουμενιστικά ανοίγματα. Και αν την εποχή του Πατριάρχου Αθηναγόρου βρέθηκαν επίσκοποι, οι οποίοι διαμαρτυρήθηκαν, όπως διαμαρτυρήθηκε και το Άγιον Όρος, ορισμένοι μάλιστα επίσκοποι έκοψαν και το μνημόσυνο του Οικουμενικού Πατριάρχου, όπως και μονές του Αγίου Όρους, πολύ περισσότερο θα έπρεπε να υπάρχουν σήμερα επίσκοποι, οι οποίοι θα προέβαιναν σε ανάλογες τολμηρές ενέργειες για τα τολμηρά αυτά ανοίγματα, τα οποία είναι εντελώς αντίθετα προς την Ορθόδοξη Πατερική Γραμμή. Δυστυχώς, ιδιαίτερα από τις εποχές του Αρχιεπισκόπου Χριστοδούλου, η Εκκλησία της Ελλάδος όχι απλώς συμπορεύεται με το Οικουμενικό Πατριαρχείο στα οικουμενιστικά ανοίγματα, αλλά εν πολλής και προηγείται στα ανοίγματα αυτά. Αυτό επετεύχθη επί της Αρχιεπισκοπίας του Χριστοδούλου. Στη συνέχεια όμως, την ίδια γραμμή ακολουθεί και ο σημερινός Αρχιεπίσκοπος, ο κύριος Ιερώνυμος, και δυστυχώς όλο το διάστημα αυτό δεν βρέθηκε κανένας επίσκοπος, όπως παλαιότερα ο Αυγουστίνος Καντιώτης, ο Ελευθεροπόλεος Αυρόσιος, ο Παραμυθίας Παύλος, δεν βρέθηκε κανένας επίσκοπος ο οποίος να ελέγξει τα πολύ περισσότερο προκλητικά οικουμενιστικά ανοίγματα του Οικουμενικού Πατριαρχείου και προσωπικώς βέβαια του Πατριάρχου Αθηναγόρου. Ανταυτού κυκλοφόρησε υπογείως μία γραμμή και μία στάση, ακόμη και σε εμάς οι οποίοι αντιδρούσαμε για όλα αυτά, κυκλοφόρησε μία τάση η οποία έλεγε μην αναφέρετε ονόματα, μην κάνετε αναφορά στα ονόματα, δεν πρέπει να λέμε ονόματα. Να λέτε γενικώς για την πανέρεση του οικουμενισμού, αλλά να μην λέτε ονόματα. Αλλά αυτό είναι μια γραμμή πρωτάκουστη στην ιστορία της Εκκλησίας. Οι πατέρες της Εκκλησίας γονίζουν το προσωπικό εναντίον των αιρετικών, εναντίον των προσώπων των αιρετικών, χωρίς αυτό να σημαίνει μίσος και εμπάθεια εναντίον των προσώπων, αλλά επειδή ήθελαν και τους ιδίους τους αιρετικούς να τους οθήσουν στην μετάνοια και στη θεραπεία, αλλά ιδιαίτερα κυρίως να προφυλάξουν το πίμνιο, το πείραμα της Εκκλησίας. Αν το πείραμα της Εκκλησίας δεν γνωρίζει ποιος είναι αυτός ο οποίος διατυπώνει αυτήν την αίρεση, πώς θα προφυλαχθεί από την αίρεση. Βέβαια, ως προς τους αιρετικούς, έχει αποδειχθεί ότι σπανίως θεραπεύονται και επιστρέφουν, διότι ένα γνώρισμα της αιρέσεως είναι ο εγωισμός και η υπερηφάνεια, ο εωσφορισμός. Είναι ένα γνώρισμα των αιρετικών σε σχέση με πλανεμένες διδασκαλίες, τις οποίες μερικές φορές διατύπωσαν και πατέρες της Εκκλησίας και άγιοι. Κάποια φορά και οι Άγιοι κάνουν κάποια λάθη. Όταν όμως επισημάνθηκε το λάθος αυτό σε κάποιους από τους πατέρες της Εκκλησίας, εκείνοι εν ταπεινώση είπαν ναι, έχουμε λάθος και δέχθηκαν αυτήν την παρατήρηση που τους έγινε είτε συνοδικά είτε από άλλους αδελφούς τους θεολόγους ή πατέρες. Οι αιρετικοί όμως δύσκολα αποδέχονται την παρατήρηση, δύσκολα δέχονται τα φάρμακα αυτής της θεραπείας και της επεμβάσεως. Αν όμως οι αιρετικοί δεν θεραπεύονται, θα αφήσουμε το πίμνιο
να αρρωστήσει εξαιτίας αυτής της αιρέσεως στην οποία κυκλοφορούν επώνυμα πρόσωπα. Θα πρέπει λοιπόν να γίνουν γνωστά τα πρόσωπα τα οποία κυκλοφορούν αυτήν την αίρεση του οικουμενισμού, ώστε να γνωρίζει το ποιμνίο από ποιους πρέπει να προφυλάσετε, από ποιους λυκοποιημένες πρέπει να προφυλάσετε. Και αυτό το λυκοποιημένες ας μην θεωρηθεί υπερβολή, διότι είναι φράση την οποία οι ίδιοι Απόστολοι μας την έχουν επισημάνει και οι ίδιοι οι πατέρες της Εκκλησίας μας. Πολύ συχνά υπενθυμίζω αυτό που είπε ο Απόστολος Παύλος προς τους πρεσβυτέρους της Μιλήτου, και εξ ημών αυτών αναστήσονται άντρες, λαλούντες διαστραμμένα του αποσπάντους πιστούς οπίσω αυτών. Και ανάμεσά σας θα εμφανιστούν πρόσωπα τα οποία θα κηρύττουν διαστραμμένα πράγματα, θα διαστραμμένες αιρέσεις, και αυτό συνέβη σε όλες τις εποχές με τους αιρετικούς, οι οποίοι έχοντας την ενδυμασία του προβάτου εισέβαιναν μέσα στα πίμνια και ουσιαστικώς δεν ήσαν πρόβατα, αλλά ήσαν λύκοι οι οποίοι κατεσπάρασαν τα πίμνια. Έχει λοιπόν σημασία αυτή η ενέργεια του Μητροπολίτου Πειραιώς, διότι αυτή η τάση η οποία έχει επικρατήσει τις τελευταίες δεκαετίες μην αναφέρεται πρόσωπα, την οποία μάλιστα εγώ σε μία μου παλαιότερα παρέμβαση την ονόμασα ως ονοματοκρυπτισμό, να κρύβουμε τα ονόματα, να μην φανερώνουμε τα ονόματα, και σε μένα έχει λεχθεί μερικές φορές από Μητροπολίτες, από άλλα πρόσωπα, Πάτερ Θόδωρε, μην αναφέρετε πρόσωπα, δεν πρέπει να αναφέρετε πρόσωπα. Να λοιπόν, το κείμενο αυτό, ο Μητροπολίτης Πειραιώς εγκαταλείπει αυτήν την γραμμή, αφήνει πίσω αυτήν την γραμμή, η οποία σε πολλούς είχε επικρατήσει. Να μην αναφερόμαστε σε πρόσωπα, και έχει την τόλμη και το θάρρος και την παρησία, την αποστολική και την πατερική παρησία, να απευθύνεται προσωπικά προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη και να λέει: Παναγιώτατε, στις ομιλίες που κάνατε σε αυτές τις εκδηλώσεις τον τελευταίο καιρό, είπατε αυτά τα οποία δεν συμφωνούν με την πατερική παράδοση και είναι πλάνες, δεν είναι αλήθεια. Ένα σημείο λοιπόν της σημασίας που έχει το κείμενο αυτό του Μητροπολίτου Πειραιώς είναι αυτό. Μια δεύτερη επίσης πολύ σημαντική σημασία είναι ότι το κείμενο αυτό, όπως είναι εκτενές, ουσιαστικώς εκφράζει το φρόνημα όλων των αγωνιστών και ομολογητών εναντίον του οικουμενισμού των τελευταίων δεκαετιών. Υπήρξαν πολλά πρόσωπα, επίσκοποι, γεροντάδες, πατέρες, θεολόγοι, απλοί άνθρωποι, απλοί μοναχοί, οι οποίοι από τη στιγμή που εμφανίστηκε αυτή η επανέρεση του οικουμενισμού αντιδρούσαν και έγραφαν. Μερικές φορές και επίσκοποι, όπως σας είπα προηγουμένως, τρεις επίσκοποι την εποχή του Αθηναγόρου διάκοψαν το μνημόσυνό του, αλλά και απλοί μοναχοί. Ο Γερόντας Παΐσιος, ο Μητροπολίτης Πειραιώς, μάλιστα στην αρχή του κειμένου του αυτού έχει μια πολύ ωραία γνώμη του Γέροντος Παϊσίου, την οποία θα σας διαβάσω. Όλη λοιπόν αυτή την παραδοσιακή, εγώ δεν θέλω να την λέω αντιοικουμενιστική, το αντί δεν μου αρέσει η άρνηση, αλλά όλη αυτή η παραδοσιακή αντίδραση εναντίον της αιρέσεως του οικουμενισμού εκφράζεται με πολύ θάρρος από ένα επίσκοπο ο οποίος αποβαίνει στόμα της Ορθοδόξου Παραδόσεως και στόμα της Εκκλησίας. Θα μπορούσε κανένας να επισημάνει και άλλα στοιχεία που δείχνουν ότι αυτό το κείμενο, όπως χαρακτηρίστηκε, είναι όντως ένα ιστορικό κείμενο, αλλά για να ακούσουμε το ίδιο το κείμενο και να χαρούμε το περιεχόμενό του, ας έρθω να σας παρουσιάσω τώρα καταρχήν το περιεχόμενο αυτού του κειμένου και μετά κάποιες παραγράφους μέσα από το ίδιο το κείμενο που είναι πάρα πολύ σημαντικές. Αρχίζει λοιπόν το κείμενο με μία εισαγωγή όπου με πολύ σεβασμό προς το πρόσωπο του Οικουμενικού Πατριάρχου ο Μητροπολίτης Πειραιώς του επισημαίνει ότι έχει ευθύνη όχι απλώς ως επίσκοπος αλλά ακόμη και ως ένα απλό μέλος της Εκκλησίας. Όταν υπάρχει πρόβλημα στο σώμα της Εκκλησίας, όλα τα μέλη της Εκκλησίας, ακόμη και οι απλοί πιστοί έχουν ευθύνη να επισημάνουν τι πρόβλημα υπάρχει στο σώμα μέσα της Εκκλησίας, πολύ περισσότερο ένας επίσκοπος. Σημειώνει μάλιστα ότι δεν θα πρέπει να θεωρηθεί αυτό ως επέμβαση σε δικαιοδοσία άλλης Εκκλησίας, διότι όπως στην αρχή και εγώ παρατήρησα, τα θέματα πίστεως δεν περιορίζονται σε τοπικές δικαιοδοσίες. Και αν γινόταν κάποια φορά σύνοδος οικουμενική για να ασχοληθεί με το θέμα αυτό, στη σύνοδο αυτή θα μετείχε και ο Μητροπολίτης Πειραιώς, όπως και όλοι οι άλλοι επίσκοποι, όπως γινόταν παλαιότερα, όταν υπάρχουν θέματα πίστεως, ευθύνη έχουν όχι μόνο οι επίσκοποι κάποιες τοπικής εκκλησίας, αλλά το σώμα των επισκόπων γενικώς και το σώμα των πιστών γενικώς έχει ευθύνη για θέματα που αφορούν την πίστη της εκκλησίας. Μετά λοιπόν από αυτήν την ευγενική εισαγωγή,
Υπάρχει ένα πρώτο κεφάλαιο το οποίο επιγράφεται «Ποια πανορθόδοξη απόφαση». Σε ποια πανορθόδοξη απόφαση στηρίχθηκε ο Οικουμενικός Πατριάρχης για να μεταβεί και να λάβει μέρος σε αυτές τις εκδηλώσεις εκπροσωπώντας την Ορθοδοξία. Διότι ως Οικουμενικός Πατριάρχης εμφανιζόμενος σημαίνει πως εκπροσωπεί το σύνολο της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Δεν εμφανίζεται μόνο ως εκπρόσωπος της Εκκλησίας Κωνσταντινούπολης, αλλά ως Οικουμενικός Πατριάρχης. Αφού λοιπόν ως Οικουμενικός Πατριάρχης εκπροσωπεί όλη την Εκκλησία, τα λεγόμενά του και τα πρατώμενά του πρέπει να εκφράζουν το σύνολο της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Πού λοιπόν έκανε καμία, πήρε εντολή, συνεκάλεσε κάποια πανορθόδοξη σύνοδο για να του δώσει εντολή να συμμετάσχει σε αυτές τις εκδηλώσεις? Το δεύτερο κεφάλαιο είναι εκκλησιολογική σύγχυση και στηριζόμενος ο Μητροπολίτης Πυριός σε κάποια λόγια, σε εκφράσεις των ομιλιών που έκανε ο Οικουμενικός Πατριάρχης σε αυτές τις εκδηλώσεις, οι οποίες για παράδειγμα ας πούμε κάνουν λόγο για αδελφές εκκλησίες ή για εκκλησίες, αναφερόμενος ο Οικουμενικός Πατριάρχης στην Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, την ονομάζει Εκκλησία, την ονομάζει Αδελφή Εκκλησία, ονομάζει τους τοπικούς επισκόπους αγιότατη αδελφή κτλ. Και εδώ επισημαίνει ότι πρόκειται περί εκκλησιολογικής συγχύσεως. Είναι και η παπική εκκλησία. Είναι και οι παπικοί επίσκοποι, είναι κανονικοί επίσκοποι και μπορούμε να τους ονομάζουμε αδελφούς επισκόπους, αγιόρατους επισκόπους. Σε ένα τρίτο κεφάλαιο κάνει λόγο για το διάταγμα των Μεδιολάνων, το οποίο διάταγμα των Μεδιολάνων ήταν και η αφορμή για να μεταβεί ο Οικουμενικός Πατριάρχης στο Μιλάνο, στην Ιταλία, και να λάβει εκεί μέρος στις σχετικές εκδηλώσεις. Ανάλογες εκδηλώσεις έγιναν και στην Κωνσταντινούπολη για το διάταγμα των Μεδιολάνων και ετοιμάζονται να γίνουν και στην Εκκλησία της Σερβίας, όπου μάλιστα εκεί από καιρό γίνονται διαπραγματεύσεις, ώστε σε αυτές τις εκδηλώσεις εκεί να μετάσχει και ο Πάπας. Και δεν αποκρούει την επίσκεψη του Πάπα, την παρουσία του Πάπα, η επίσημη Σερβική Εκκλησία. Υπάρχουν αντιδράσεις στο πλήρωμα της Εκκλησίας και αναμένουμε όλοι μας με αγωνία να δούμε ότι τελικώς η πρώην παπική, η πρώην αντιπαπική, σφόδρα αντιπαπική Εκκλησία της Σερβίας με τον Γέροντα Ιουστίνο Πόποβιτς, τον Άγιο Ιουστίνο Πόποβιτς, με τον Άγιο Νικόλαο τον Βελιμίροβιτς, με τον Άγιο Σάβα των Σέρβων που ήταν σφόδρα αντιπαπική, με τα όσα υπέστησαν οι Σέρβοι ακόμη και μέχρι τις τελευταίες δεκαετίες από τους παπικούς Ουστάσι, με τόσους διωγμούς που υπέστησαν, θα τολμήσει τελικώς η πρώην αντιπαπική Εκκλησία της Σερβίας να καλέσει τον Πάπα στις εκδηλώσεις που θα κάνει για το διάταγμα των Μεδιολάνων? Γίνονται ορισμένες επισημάνσεις γύρω από το διάταγμα των Μεδιολάνων στο κεφάλαιο αυτό. Επίσης, ένα τέταρτο κεφάλαιο, ο Μητροπολίτης Πυριός κάνει λόγο για την κοινή πίστη, διότι στα λεχθέντα από τον Οικουμενικό Πατριάρχη σε αυτές τις εκδηλώσεις έγινε λόγος και για την κοινή πίστη, ότι δήθεν έχουμε κοινή πίστη εμείς με τους παπικούς. Είναι δυνατόν αυτό και μόνο από την αντίδραση, είναι δυνατόν να λέμε ότι με κάποια αίρεση καταδικασμένη από οικουμενικές συνόδους και από το σύνολο των πατέρων, να λέμε ότι έχουμε κοινή πίστη? Σε ένα πέμπτο κεφάλαιο επίσης γίνεται λόγος για τις πραγματικές αιτίες της αλώσεως της Κωνσταντινούπολης. Αφορμή για το κεφάλαιο αυτό υπήρξε λεχθέν του Οικουμενικού Πατριάρχου, ο οποίος αναφερόμενος στην άλωση της Κωνσταντινούπολης, είπε ότι «κρίμα συν εις είδε Κύριος, έπεσε η Κωνσταντινούπολη στα χέρια των Τούρκων». Και ο Μητροπολίτης Πυριός, βασιζόμενος σε παλαιές πηγές, αλλά και στη σύγχρονη βιβλιογραφία, λέει ότι οι αιτίες της πτώσεως της Κωνσταντινούπολης είναι γνωστές. Δεν είναι ανάγκη να λέμε «κρίμα συν εις είδε Κύριος», γνωρίζουμε γιατί έπεσε η Κωνσταντινούπολη. Η πρώτη βασική αιτία της πτώσης της Κωνσταντινούπολης είναι οι σταυροφορίες, οι παπικές σταυροφορίες, από τις σταυροφορίες και από την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1204 από τους Φράγκους, εξασθένησε η αυτοκρατορία και δεν μπορούσε πλέον να αντιμετωπίσει τους σπανίσχυρους τότε Τούρκους, όπως επίσης και η μεγάλη βλασφημία η οποία σήμαινε την εγκατάλειψη της Κωνσταντινούπολης εκ μέρους του Θεού, η παπική λειτουργία, η μεικτή λειτουργία που έγινε, η συλλειτουργία που έγινε στις 12 Δεκεμβρίου του 1452 στην Κωνσταντινούπολη, παρόντος του καρδιναλίου Βυσαρίωνος, πρώην Ορθοδόξου Επισκόπου, εξαιτίας της οποίας εκδηλώσεως αυτού του συλλειτουργού και της συμπροσευχής, ο Θεός εγκατέλειψε, έπαυσε πλέον να προστατεύει την Κωνσταντινούπολη. Ένα έκτο κεφάλαιο αναφέρεται στα Ιερά Λείψανα.
Και κάνει την αναφορά αυτή ο Μητροπολίτης Πειραιώς, διότι κατά παράκληση των τοπικών εκεί εκκλησιαστικών ηγετών και κατά επιθυμία δική του, ο Οικουμενικός Πατριάρχης πήρε και προσκύνησε και το Ιερό Λείψανο του Αγίου Αμβροσίου του Μεδιολάνων. Επί τη ευκαιρία εδώ ο Μητροπολίτης Πειραιώς παρατηρεί ότι δεν πρέπει να λέγεται ότι ο νυν καρδινάλιος Μιλάνου είναι διάδοχος του Αγίου Αμβροσίου και ότι ο Άγιος Αμβρόσιος ήταν προκάτοχός του, διότι όταν υπάρχει αίρεση και διακοπή στην πίστη πάβει και η αποστολική διαδοχή. Και από τη στιγμή που ο Αρχιεπίσκοπος του Μιλάνου σήμερα είναι αιρετικός, δεν είναι και διάδοχος του Αγίου Αμβροσίου και επισημαίνει εδώ ότι τα Ιερά Λείψανα, ακόμη και Αγίων της Εκκλησίας, παλαιών Αγίων, είναι πλέον ανενεργά και οι ίδιοι οι Άγιοι δεν ευαρεστούνται, δεν είναι ευχαριστημένοι που ζουν σε αιρετικό περιβάλλον. Έχουμε μάλιστα πολλά σχετικά παραδείγματα, όπως και το Λείψανο του Αγίου Νικολάου στον Πάρη, το οποίο έπαυσε να θαυματουργεί από τη στιγμή που μεταφέρθηκε από τα μοίρα της Λυκείας και από την Κωνσταντινούπολη, μεταφέρθηκε στον Πάρη. Έτσι λοιπόν δεν πρέπει να γίνεται λόγος για Ιερά Λείψανα και για να προσκυνούμε τα Λείψανα του Αγίου Αμβροσίου. Ένα 7ο κεφάλαιο είναι η Ευρώπη και ο Δυτικός Κόσμος. Η αναφορά αυτή γίνεται διότι στα λεκθέντα του Οικουμενικού Πατριάρχου σε αυτές τις εκδηλώσεις έγινε θετική αναφορά περί του ότι δήθεν η Ευρώπη, παρά τα προβλήματα τα οποία έχει, εξακολουθεί στο βάθος της να είναι χριστιανική. Αυτό το αναιρεί ο Μητροπολίτης Πειραιώς και πράττει πολύ ορθώς, διότι η Ευρώπη και με τον παπισμό και με τον προτεσταντισμό έχει αποχριστιανιστεί και δυστυχώς αυτό φαίνεται ακόμη και στο σύγχρονο σύνταγμα που ετοίμασε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί δεν υπάρχει καμία αναφορά στο χριστιανικό παρελθόν της Ευρώπης, που είναι επομένως στο βάθος η χριστιανική Ευρώπη, αφού έχει τελείως αποχριστιανιστεί η Ευρώπη. Σε ένα 8ο κεφάλαιο γίνεται ο λόγος για την Σταύρωση και την Ανάσταση με βάση σχετική αναφορά του Οικουμενικού Πατριάρχου. Στο 9ο κεφάλαιο γίνεται για τον οικουμενιστικό, ουνητικό μοναχισμό του τύπου του Μπόζε. Το Μπόζε είναι μια περιοχή κοντά στο Μιλάνο, το οποίο επισκέφθηκε ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Πρόκειται για ένα ουσιαστικό παπικό μοναστήρι, το οποίο όμως είναι οικουμενιστικό, δηλαδή υπό την ηγεσία ενός παπικού εκεί ηγουμένου, πηγαίνουν και μονάζουν και Ορθόδοξοι και Προτεστάντε κτλ. Και δυστυχώς αυτός ο τόπος εκεί στο Μπόζε, το μοναστήρι αυτό του Μπόζε, έχει γίνει τόπος ενός διαθρησκειακού ουνητικού μοναχισμού. Πολλές φορές μάλιστα πηγαίνουν και κάνουν εισηγήσεις και δικοί μας Ορθόδοξοι θεολόγοι, και καλό θα ήταν αυτό να αποφεύγεται, διότι έτσι ενισχύεται αυτός ο συγκριτιστικός μοναχισμός τύπου του Μπόζε. Καταβάλλεται μάλιστα προσπάθεια ακόμη και συντηρητικοί θεολόγοι, άκρως παραδοσιακοί, να δεχθούν να πάνε και να κάνουν εισηγήσεις στον Μπόζε αυτό, για να έχουν να λένε, να και ο τάδε παραδοσιακός θεολόγος. Αυτές τις ημέρες με εξεμιστηρεύει ένας πολύ γνωστός παραδοσιακός καθηγητής, του οποίου δεν λέγω το όνομα διότι δεν έχω την άδειά του, ότι του ασκήθηκε πίεση να πάει και να κάνει εισήγηση στον Μπόζε και αρνήθηκε ο εν λόγω καθηγητής, και πολλοί καλά θα κάνουν να αρνούνται και άλλοι να πηγαίνουν και να κάνουν εισηγήσεις, διότι ενισχύουν έτσι τον ουνητικό μοναχισμό του μοναστηριού του Μπόζε. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης βέβαια είναι ενθουσιασμένος με τον μοναχισμό του Μπόζε και σε όσα είπε εκεί, τους επίνεσε και τα λοιπά, διότι προβάλλουν και τους Αγίους Πατέρες της Εκκλησίας και προβάλλουν ακόμη και σύγχρονους γεροντάδες, ακόμη και τον Γέροντα Παΐσιο προβάλλουν, και με όλα αυτά δίνουν την εντύπωση ότι εμείς δεχόμαστε την Ορθοδοξία, αλλά έτσι είναι ο οικουμενισμός και έτσι είναι ο συγκριτισμός, όλα τα δέχεται. Σε ένα 10ο κεφάλαιο γίνεται ο λόγος για το πώς οι Πατέρες της Εκκλησίας αντιμετωπίζουν, οι Πατέρες της Εκκλησίας έχει τίτλο, την αίρεση του παπισμού. Σε ένα άλλο κεφάλαιο, το 11ο, γίνεται λόγος για την αγάπη και την αλήθεια, για τον αγαπισμό, για την πολλή αγάπη που δείχνουν όλοι οι οικουμενιστές, η οποία αγάπη όμως, αν δεν συντροφεύεται από την αλήθεια, είναι ψευτοαγάπη και είναι υποκρισία και δεν είναι αληθινή αγάπη. Σε ένα 12ο κεφάλαιο γίνεται νόημα για το αληθές νόημα του χωρίου ή να πάντες εν όσοι. Το χωρίο αυτό από το κατά Ιωάννη Άγιο Ευαγγέλιο, από την αρχιερατική προσευχή του Κυρίου,
έχει γίνει σύνθημα, έχει γίνει σημαία των οικουμενιστών, είναι απάντες εν όσοι. Θεωρείται ότι η ενότητα την οποία το χωρίο αυτό εδώ, την οποία ζητάει το χωρίο αυτό ο Κύριος μας, στην προσευχή του, ώστε να είναι όλοι ενωμένοι, δεν είναι κάτι δεδομένο μέσα στη ζωή της Εκκλησίας. Δεν υπάρχει ενότητα μέσα στη ζωή της Εκκλησίας, αλλά ότι είναι ζητούμενο. Ότι πρέπει να, όπως προσευχήθηκε ο Κύριος μας στην αρχιερατική προσευχή, να φροντίζουμε κι εμείς ώστε να γίνουμε κι εμείς ένα. Αλλά η ενότητα αυτή είναι δεδομένη. Μετά από την προσευχή του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, η οποία έδειξε ότι πρέπει να είμαστε ενωμένοι όπως είναι ενωμένα τα πρόσωπα της Αγίας Τριάδος, αυτή η ενότητα επετεύθηκε μέσα στο σώμα της Εκκλησίας. Δεν είναι δεδομένο, δεν είναι ζητούμενο, αλλά είναι κάτι δεδομένο και επομένως θα πρέπει να μην το επικαλούνται το χωρίο αυτό, και υπάρχουν και άλλες ερμηνείες που έχουν δοθεί από τους Αγίους Πατέρες. Σε ένα 13ο κεφάλαιο γίνεται αναφορά στους συγχρόνους διωγμούς κατά των χριστιανών και στις διαθρησκειακές συναντήσεις. Είναι ένα πάρα πολύ εντυπωσιακό κεφάλαιο, διότι όλοι μας έχουμε ακούσει τι διωγμούς υφίστανται οι αδελφοί μας οι χριστιανοί και ιδιαίτερα οι Ορθόδοξοι στις χώρες της Ανατολικής Μεσογείου, στην Παλαιστίνη, στη Συρία κτλ. Ιδιαίτερα στη Συρία, τον καιρό αυτό που υπάρχει αυτή η έξαρση και η επανάσταση των Ισλαμιστών ανταρτών, ξέρουμε τι υφίστανται, τι διωγμούς υφίστανται. Και το ερώτημα το οποίο υποβάλλει εδώ ο Μητροπολίτης Πυριός είναι τι κάνουν όλες αυτές οι διαθρησκειακές συναντήσεις, οι οποίες μέσα σε αυτόν τον συγκριτιστικό οικουμενισμό, τον διαθρησκειακό, αφήνουν την εντύπωση ότι δήθεν οι θρησκείες θα ενωθούν και θα έχουν ειρήνη μεταξύ τους. Πού είναι η ειρήνη? Εδώ οι Ισλαμιστές όπου βρεθούν σφάζουν και διώκουν τους Ορθοδόξους και έχουν παρουσιαστεί στο διαδίκτυο φρικτά μαρτύρια και φρικτές σφαγές εκ μέρους Ισλαμιστών, εις βάρος Ορθοδόξων κτλ. Τι έχουν επιτύχει λοιπόν αυτές οι διαθρησκειακές συναντήσεις, και αυτοί οι υπεύθυνοι όλων αυτών των διαθρησκειακών συναντήσεων, οι πρωταγωνιστές οι οποίοι συγκαλούν αυτές τις διαθρησκειακές συναντήσεις, γιατί δεν επενέβησαν ώστε να σταματήσουν αυτοί οι διωγμοί εναντίον των Ορθοδόξων Χριστιανών? Επίσης, σε ένα 14ο κεφάλαιο γίνεται λόγος για τις διώξεις των οικουμενιστών κατά των αντιοικουμενιστών. Εδώ εφιός ο Μητροπολίτης Πυριός, στηριζόμενος σε μία έκφραση, σε μία ομολογία του Οικουμενικού Πατριάρχου, ότι μερικές φορές και εμείς οι Ορθόδοξοι ποιμένες δεν φερόμαστε πολύ σωστά απέναντι αυτών οι οποίοι εκφράζουν διαφορετικές γνώμες, κάνουμε διωγμούς εναντίον τους. Και ο Μητροπολίτης Πυριός λέει, όντως εδώ λέτε την αλήθεια, Παναγιώτατε Οικουμενικού Πατριάρχα, Οικουμενικέ Πατριάρχα, διότι όντως πρόσωπα τα οποία είναι αντίθετα με τις δικές σας θέσεις, τα διώκετε και τα καθερείτε και τα εξορίζετε και αναφέρετε σε συγκεκριμένα ονόματα. Θα διαβάσουμε το σχετικό τεμάχιο τέτοιων διωγμών των οικουμενιστών εναντίον των αυτών οι οποίοι ακολουθούν την παράδοση της Εκκλησίας μας, εναντίον των ομολογητών και αγωνιστών θεολόγων και κληρικών. Σε ένα 15ο κεφάλαιο γίνεται λόγος για την φοβερή εκοσμίκευση. Ότι δεν είναι μόνο ο οικουμενισμός, είναι και η κοσμίκευση στο σώμα των επισκόπων, δηλαδή οι επίσκοποι οι οποίοι δεν ακολουθούν τον ασκητικό τρόπο ζωής των Αγίων Αποστόλων και των Αγίων Πατέρων, αλλά θέλουν να ζουν με ανέσεις, με τρυφή, με πολυτέλεια, με πολυτελή άμφια κτλ. Σε μεγάλα τραπέζια, σε μεγάλα ξενοδοχεία, και θίγει και το θέμα της εκοσμικεύσεως του σώματος των επισκόπων. Σε ένα 16ο κεφάλαιο αναφέρεται σε μία φοβερή οπτασία του Αγίου Αντωνίου για τους αιρετικούς. Άλογα κτίνη γύρω από την Αγία Τράπεζα. Το κεφάλαιο αυτό στηρίζεται σε ένα παλαιότερο δικό μου άρθρο, όπου είχα επισημάνει ότι ο Άγιος Αντώνιος είδε μία φοβερή οπτασία, είδε δηλαδή γύρω από την Αγία Τράπεζα να υπάρχουν άλογα κτίνη και να λακτίζουν την Αγία Τράπεζα, και όταν τον ρώτησαν μετά τα πνευματικά του παιδιά τι νόημα έχει, ποια ήσαν αυτά τα άλογα κτίνη, ο Μέγας Αντώνιος κλέβοντας είπε ότι θα έλθουν οι αιρετικοί, θα έλθουν οι αριανοί, οι οποίοι γύρω από την Αγία Τράπεζα ως κανονικοί Ορθόδοξοι επίσκοποι, ενώ ουσιαστικώς θα είναι άλογα κτίνη, θα λακτίζουν και θα δεβιλώνουν και θα μολύνουν την Αγία Τράπεζα. 18ο κεφάλαιο επίσης, ο Μητροπολίτης Πυραιός κάνει λόγο για το σχίσμα και την διηρημένη Εκκλησία. Είναι γνωστή όλη αυτή η διαμάχη που έχει ξεσπάσει
σχετικώς με το αν η Εκκλησία είναι διηρημένη ή είναι αδιαίρετη. Απεισχόλησε μάλιστα και την Σύνοδο της Εκκλησίας της Ελλάδος εξαιτίας του ότι ο Μητροπολίτης Κυθύρων κατήγγειλε τον Μητροπολίτη Μεσσηνίας Χρυσόστομο για το ότι είχε διατυπώσει την άποψη πως η Εκκλησία μας είναι διηρημένη. Και εξαιτίας αυτής της καταγγελίας του Μητροπολίτου Κυθύρων περί διηρημένης Εκκλησίας έλαβε μέρος σε αυτήν την θεολογική συζήτηση και ο καθηγητής Τσελεγγίδης, Δημήτρης Τσελεγγίδης, ο οποίος επίσης συνεφώνησε με την καταγγελία του Μητροπολίτου Κυθύρων εναντίον του Μητροπολίτου Μεσσηνίας κυρίου Χρυσοστόμου περί διηρημένης Εκκλησίας, αλλά δυστυχώς η Ιερά Σύνοδος στη συνέχεια ουσιαστικώς κουκούλωσε όλη αυτήν την ιστορία και αθώωσε τον Μητροπολίτη Μεσσηνίας και βρείτε κάποιο τρόπο να πει και δυο λόγια επενετικά για τον Μητροπολίτη Κυθύρων, ο οποίος αναφέρθηκε στο θέμα αυτό. Εδώ ο Μητροπολίτης Πυραιός λέει ότι η Εκκλησία δεν είναι διηρημένη, η Εκκλησία είναι ενωμένη και οι σχισματικοί και οι αιρετικοί οι οποίοι αποκόπτονται από την Εκκλησία δεν φύγουν την ενότητα της Εκκλησίας. Ισχυρίστηκε ποτέ κανείς από τους πατέρες ότι ο αριανισμός, ο μονοφυσιτισμός, ο νοστοριανισμός έθιξε την ενότητα της Εκκλησίας? Και ότι μετά από τον αριανισμό και μετά από την οικονομαχία η Εκκλησία δεν ήταν ενωμένη και ήταν διηρημένη? Εξαιτίας λοιπόν του ότι υπάρχει ο παπισμός και ο προτεσταντισμός και ότι υπάρχει και τώρα ο οικουμενισμός, η Εκκλησία μας δεν είναι ενωμένη αλλά είναι διηρημένη? Και επίσης σε ένα 18ο κεφάλαιο κάνει λόγο για το πολύ σημαντικό θέμα των αντικανονικών συμπροσευχών, τις οποίες συμπροσευχές δυστυχώς τις επιτελούν σχεδόν το σύνολο των επισκόπων του Οικουμενικού Πατριαρχείου στη Διασπορά, αλλά σιγά σιγά αυτή η τακτική των συμπροσευχών έχει αρχίσει να εισέρχεται και στις άλλες Ορθόδοξες Εκκλησίες, δίνει το κακό παράδειγμα το Οικουμενικό Πατριαρχείο και άλλες αυτοκέφαλες εκκλησίες έχουν αρχίσει να συμπροσεύχονται με αιρετικούς και έχει αρχίσει δειλά-δειλά να περνάει και στη δική μας την Ορθόδοξη Εκκλησία της Ελλάδος, η οποία έχουσα την μέχρι του Αρχιεπισκόπου Σεραφείμ κανονική παράδοση, ορθόδοξη παράδοση, διστακτικά προχωρεί. Προς το παρόν κάποιοι λαϊκοί παίρνουν μέρος σε αυτές τις συμπροσευχές, ελάχιστοι επίσκοποι, δεν έχει επισήμως μετάσχει η Εκκλησία της Ελλάδος σε συμπροσευχές, αλλά προχωρούμε και εδώ προς την κατεύθυνση. Θίγει λοιπόν και το θέμα των συμπροσευχών αυτό ο Μητροπολίτης Πυραιός. Σε ένα 19ο κεφάλαιο επίσης κάνει λόγο για παραχώρηση ναών, αιρετικών ναών σε Ορθοδόξους στην Ευρώπη, εξαιτίας του γεγονότος ότι στο Μιλάνο παρεχώρησε ο τοπικός εκεί καρδινάλιος ένα κεντρικό ναό του Μιλάνου στους Ορθοδόξους και σε αυτόν τον κεντρικό ναό του Μιλάνου, ο οποίος παραχωρήθηκε στους Ορθοδόξους, ομίλησε ο Οικουμενικός Πατριάρχης και εκεί ο Μητροπολίτης Πυραιός επισημαίνει ότι ακόμη και αυτή η παραχώρηση ναών σε Ορθοδόξους δεν πρέπει να γίνεται αφορμή στη συνέχεια να μην αντιδρούμε, επειδή μας δίνουν ναούς, τους οποίους βέβαια πρέπει να εξαγιάζουμε, να κάνουμε αγιασμό, να κάνουμε όλα όσα προβλέπουν οι Άγιοι Κανόνες. Δεν σημαίνει πως επειδή μας παρεχώρησαν ναούς να είμαστε υποχρεωμένοι να μην επισημαίνουμε τις πλάνες μας και τις αιρέσεις τους. Σε ένα 20ο κεφάλαιο γίνεται λόγος για την αλλίωση της Ορθοδόξου διδασκαλίας περί της Θεοτόκου, εξαιτίας του ότι ο ναός τον οποίο εξεφώνησε ο Οικουμενικός Πατριάρχης ήταν του ακαθής του ύμνου αφιερωμένο στην Παναγία μας. Επισημαίνει ο Μητροπολίτης Πυραιός, δεν γνωρίζετε Παναγιώτατε ότι οι παπικοί έχουν αλλοιώσει τη διδασκαλία περί της Παναγίας μας με το δόγμα της ασπίδου συλλήψεως και με τα άλλα όσα περί Μαριολατρίας έχουν αναπτύξει και ιδιαίτερα οι Προτεστάντες οι οποίοι είναι γνήσια τέκνα του παπισμού? Στο 21ο κεφάλαιο, το οποίο είναι και το τελευταίο, γίνεται λόγος για το αληθές νόημα του χωρίου, το πνεύμα όπου θέλει πνί. Είναι και αυτό ένα χωρίο από τον Ευαγγελιστή Ιωάννη, το οποίο όπως και το είναι πάντες εν όση, επικαλούνται οι οικουμενιστές για να δείξουν ότι το Άγιο Πνεύμα δεν περιορίζεται μόνο μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία, δεν έχει μόνο η Ορθόδοξη Εκκλησία τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, το Άγιο Πνεύμα όπου θέλει πνί υπάρχει επομένως και εκτός Εκκλησίας και στη συνάφεια αυτή ο Μητροπολίτης Πυραιός δίδει το αληθές νόημα του χωρίου, το πνεύμα όπου θέλει πνί. Και στον επίλογο ο Μητροπολίτης Πυραιός επιλέγει στον επίλογο
να κάνουμε και μία παρήγηση, επιλέγει στον επίλογο να τελειώσει με ένα συγκλονιστικό κείμενο που έστειλε ο μακαριστός γέροντας, ο γέροντας Επιφάνιος Θεοδωρόπουλος, που έστειλε στον Πατριάρχη Αθηναγόρα, το οποίο κείμενο στην δεύτερη ώρα, θα κάνουμε ένα διάλειμμα τώρα, στην δεύτερη ώρα που θα σας παρουσιάσω μερικές από τις παραγράφους του πολύ σημαντικού αυτού κειμένου, θα σας διαβάσω ολόκληρο τον επίλογο και το κείμενο αυτό, το απόσπασμα του κειμένου από το γράμμα που είχε στείλει ο μακαριστός γέροντας Επιφάνιος Θεοδωρόπουλος στον Πατριάρχη Αθηναγόρα. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα και θα επανερωθεί. Αφού λοιπόν προηγουμένως σας παρουσίασα το περιεχόμενο αυτού του ιστορικού κειμένου, το οποίο απίφθινε ο Μητροπολίτης Πυρεός προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη, να δούμε τώρα έτσι αυθεντικά, παρακολουθώντας τα κεφάλαια με τη σειρά, να δούμε αυθεντικά πώς παρουσιάζει τα θέματα ο Μητροπολίτης Πυρεός. Δεν θα κάνουμε ανάγνωση όλου του κειμένου, αλλά ορισμένα σημεία τα οποία θα επιλέξω εδώ, ιστόπον ώστε να μην κουραστείτε και πάρα πολύ από την ανάγνωση όλου του κειμένου. Αρχίζει λοιπόν, όπως είπαμε, ο Μητροπολίτης Πυρεός με πολλή ευγένεια, απευθυνόμενος προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη, στην εισαγωγή, την οποία θα σας διαβάσω όλοι, διότι στο τέλος έχει και μια πολύ ωραία γνώμη του Γέροντος Παϊσίου για τα θέματα αυτά, και λέει προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη: «Παναγιώτατε, θεότατε και πάνσεπτε δέσποτα, μετά του προσήκοντος σεβασμού και ειλικρινούς οικείς αγάπης, προαγόμεθα να γνωρίσουμε εις εμάς τα κάτωθη, ταπεινώς φρονούμενο ότι ως έσχατο μέλος του Παναγίου και Παναχάντου Σώματος του Χριστού και δι' ως Ορθόδοξος Επίσκοπος, πέραν της υπαγωγής μας στην οικία Ιερά Σύνοδο της Αγιωτάτης και Αυτοκεφάλου Εκκλησίας της Ελλάδος, η οποία είναι η ανωτάτη εκκλησιαστική μας αρχή, ανήκουμε εν ταυτό και στην καθόλου και αδιαίρετο μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία και έχουμε ταπεινό λόγο για τα θεολογικά, δογματικά και εκκλησιολογικά θέματα. Γι' αυτό στην οψέποτε συγκληθισωμένη Οικουμενική ή Πανορθόδοξο ή Αγία και Μεγάλη Σύνοδο, εάν δεν ευρισκόμεθα ενώπιον του Δικαιοκρίτου, δηλαδή αν δεν έχουμε πεθάνει, επιθυμούμε να συμμετέχουμε ως διαπημένοντες Ορθόδοξο Πίμνιο. Η αναφορά στα θέματα αυτά δεν μπορεί να θεωρηθεί ως παρέμβαση στα εσωτερικά Άγιης Ομοδόξου Εκκλησίας και δι' του Πανσέπτου Οικουμενικού Πατριαρχείου, μετά του οποίου όμως, όπως και μεθόλων των κατατόπους των Ορθόδοξων Εκκλησιών, κοινό είναι το Ευαγγέλιο, κοινή η θεολογική και εκκλησιαστική παράδοση, κοινών το ιερό πηδάλιο των θείων και ιερών κανόνων, κοινή η δογματική διδασκαλία, κοινή η ιερά και πατερική παράδοση. Οικός και ταπεινός επικοινωνούντας με θυμόν Παναγιώτατε δέσποτα, ουδέποτε λησμονούμεν ότι οφείλουμε την αρχιεροσύνη κατάνθρωπον στην εγνωσμένη η μετέρα αγάπη και ότι έχουμε γευθεί της ευγενίας και της ημετέρας τοργής. Δια του παρόντος όμως επισκοπικού γράμματος επιθυμούμεν ως Υιός προς τον Πατέρα αυτού να εκφράσουμε την άφατη αγωνία και συνοχή, θλίψη και έκπληξη που δοκιμάσαμε εξαιτίας των δηλώσεων, εκδηλώσεων και εν γέννη κινήσεων της ημετέρας Πανσέπτου Παναγιώτητος κατά την πρόσφατη πατριαρχική επίσκεψη ημών στο Μιλάνο της Ιταλίας αλλά και εις Κωνσταντινούπολη με αφορμή των εορτασμών της συμπληρώσεως 1700 ετών από την υπογραφή του Διατάγματος των Μεδιολάνων, καθώς και για την πρότριτα γενομένη επίσκεψη ημών στην Τσεχία και Σλοβακία, κατά τις οποίες εκφράζονται θέσεις, εκτιμήσεις και απόψεις ελάχιστα συμβιβαζόμενες προς το Ορθόδοξο δόγμα, ήθος και έθος, και οι οποίες προκαλούν και εμποιούν απορία στο πλήρωμα των πιστών, εγκυμονούν δε και κινδύνους και απρόβλεπτες συνέπειες δια την ενότητα αυτής ταύτης της Αγίας μας Ορθοδόξου Εκκλησίας εν το συνόλο αυτής, διευκρινίζοντας πλέον σαφέστερα τα πράγματα με απόλυτο σεβασμό προς το θεσμό του Οικουμενικού Πατριαρχείου και προς το Πατριαρχικό, Εκκλησιαστικό και Διακονικό Αξίωμα ημών και προς το Θεοτίμητο Πρόσωπο ημών, καταθέτουμε προς εμάς τα κάτωθη με καρδιακό πόνο, αγάπη και ειλικρίνεια και αλήθεια». Ελπίζω αυτά ορισμένοι αδελφοί υπεράγαν αυστηροί
να μην τα επικρίνουν. Διότι ο Μητροπολίτης Πυραιός ορθοτομεί τον λόγο της αληθείας και νιώθει την υποχρέωση να πει δύο λόγους ευγενίας προς το πρόσωπο του Οικουμενικού Πατριάρχου. Σημασία έχει το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι η ομολογία της Ορθοδόξου Πίστεως. Και αυτό το κάνει στη συνέχεια με πολύ τόλμη και με πολύ παρησία ο Μητροπολίτης Πυραιός. Συνεχίζουμε λοιπόν. Κρίνουμε αδύρυτη την ανάγκη συγκλήσεως Πανορθοδόξου Συνόδου με τη συμμετοχή απάντων των Ορθοδόξων Πατριαρχών, Αρχιεπισκόπων, Μητροπολιτών και Επισκόπων και λαϊκών θεολόγων. Στις Οικουμενικές Συνόδους έπαιρναν μέρος και μοναχοί, αρχιμανδρίτες, ιερομόναχοι, απλοί μοναχοί και λαϊκοί ακόμη, και η πρόταση αυτή είναι καλά να ληφθεί υπόψη, η οποία Σύνοδος θα έχει μέγα χρέος και πρώτη στο καθήκον να καταδικάσει την πανέρεση του Οικουμενισμού υπό το φως της αγιογραφικής, αγιοπατερικής και ιεροκανονικής διδαχής και παραδόσεως και να εξαγγείλει στην πόλη και την Οικουμένη, το Urbi et Orbi, ότι η σωτηρία δίδεται μόνο εντός της μιας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας και ότι δίχα της Ορθοδόξου Πίστεως δεν υπάρχει δυνατότης κοινωνίας μετά του ζώντος Θεού. Διό και η παρούσα αναφορά μας υποβάλλεται ως σχετική αίτηση προς εμάς, τον έχοντα την θεόθεν ευθύνη συντονισμού των Ορθοδόξων Αυτοκεφάλων Εκκλησιών. Η παράγραφος αυτή έχει πρόσθετη σημασία, διότι μετά την αίτηση, μετά το αίτημα που υπέβαλε ο Μητροπολίτης Πυραιός προς την τοπική Εκκλησία της Ελλάδος να συγκληθεί τοπική σύνοδος για να καταδικάσει την αίρεση του Οικουμενισμού, τώρα απευθύνει και προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη που έχει την ευθύνη του συντονισμού όλων των Ορθοδόξων, παρόμοιο αίτημα να καταδικαστεί από Πανορθόδοξη Σύνοδο η επανέρεση του Οικουμενισμού. Και τελειώνει με το πολύ ωραίο κείμενο η εισαγωγή του Γέροντος Παϊσίου. Τα πραχθέντα και λεχθέντα ηφημών Παναγιώνατε Δέσποτα στο Μιλάνο αναμοχλεύουν στη μνήμη μας τα λόγια του υγειασμένου Γέροντος Παϊσίου του Αγιορείτου, απευθυνομένου προς τον αίτιμο προκάτοχο και ποδηγέτη ημών κυρώ Αθηναγόρα. Γράφει ο Γέρον: «Επειδή βλέπω τον μεγάλο σάλο εις την εκκλησία μας, εξαιτίας των διαφόρων φιλενοτικών κινήσεων και των επαφών του Πατριάρχου Αθηναγόρα μετά του Πάπα, επώνεσα κι εγώ σαν τέκνο της και θεώρησα καλόν, εκτός από τις προσευχές μου, να στείλω κι ένα μικρό κομματάκι κλωστή που έχω σαν φτωχός μοναχός, δια να χρησιμοποιηθεί και αυτό έστω για μία φελονιά δια το πολυκομματιασμένο φόρεμα της μητέρας μας». Αυτή η θέση του Γέροντος Παϊσίου, να κάνω και ένα δικό μου σχόλιο, που λέει ότι επώνεσα κι εγώ ως ένα απλό μέλος της Εκκλησίας και ότι θεώρησε εκτός από τις προσευχές που πρέπει να κάνουν διαρκώς οι μοναχοί, πρέπει κι αυτός να στείλει ένα μικρό κομματάκι κλωστή, μια βελονιά για το πολυκομματιασμένο φόρημα της Εκκλησίας μας. Θα πρέπει και οι μοναχοί, εκτός από τα καθαρά καθήκοντα τα πνευματικά τους, να έχουν την αγωνία αυτή και να φροντίζουν να ράβουν το κομματιασμένο φόρεμα της Εκκλησίας μας. Αυτό αναφέρεται στο όραμα που είχε δει ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας, θα να θυμούμε, ο Πέτρος, τον Άριο, είδε ένα όραμα, είδε τον Κύριό μας να φοράει ένα ξεσχισμένο φόρεμα και ρώτησε «Τι σου τον χιτώνα σώτερ δίλε, ποιος σου έσχισε το φόρεμα σωτήρα μας» και εκείνος απήντησε «Ο Άριος». Οι αιρετικοί λοιπόν ξεσχίζουν το φόρεμα της Εκκλησίας μας και πρέπει όλοι μας να φροντίζουμε, να βάζουμε την κλωστή μας, να βάζουμε και τη βελονιά μας για να... και συνεχίζει ο Γέροντας Παΐσιος. «Φαντάζομαι ότι θα με καταλάβουν όλοι ότι τα γραφόμενά μου δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένας βαθύς μου πόνος δια την γραμμήν και κοσμικήν αγάπην δυστυχώς του πατέρα μας κυρίου Αθηναγόρα. Όπως φαίνεται αγάπησε μιαν άλλη γυναίκα μοντέρνα που λέγεται Παπική Εκκλησία, διότι η Ορθόδοξος μητέρα μας δεν του κάνει καμία εντύπωση επειδή είναι πολύ σεμνή. Αυτή η αγάπη που ακούστηκε από την πόλη βρήκε απήχηση σε πολλά παιδιά του που ζουν στις πόλεις. Άλλωστε αυτό είναι και το πνεύμα της εποχής μας. Η οικογένεια να χάσει το ιερό νόημά της που ως σκοπόν έχουν την διάλυση και όχι την ένωση.
Δηλαδή να αγαπούμε άλλες γυναίκες στην οικογένεια, έτσι έκανε και ο Πατριάρχης Αθηναγόρας. Και συνεχίζει ο Γέροντας. Με μια τέτοια περίπου κοσμική αγάπη και ο Πατριάρχης μας φθάνει στη Ρώμη. Ενώ θα έπρεπε να δείξει αγάπη πρώτα σε εμάς τα παιδιά του και στη μητέρα μας εκκλησία, αυτός δυστυχώς έστειλε την αγάπη του πολύ μακριά. Το αποτέλεσμα ήταν να αναπαύσει μεν όλα τα κοσμικά παιδιά που αγαπούν τον κόσμο και έχουν την κοσμική αυτή αγάπη, να κατασκανδαλίσει όμως όλους εμάς τα τέκνα της Ορθοδοξίας, μικρά και μεγάλα, που έχουν φόβο Θεού. «Με τα λύπης μου», τελειώνει ο Γέροντας και τελειώνει και η εισαγωγή, «με τα λύπης μου από όσους φιλενοτικούς έχω γνωρίσει, δεν είδα να έχουν ούτε ψύχα πνευματική, ούτε φλοιό. Ξέρουν όμως να ομιλούν για αγάπη και ενότητα, ενώ οι ίδιοι δεν είναι ενωμένοι με τον Θεό, διότι δεν τον έχουν αγαπήσει». Τελείωσε λοιπόν η εισαγωγή του κειμένου. Το πρώτο κεφάλαιο, όπως σας είπα, ένα πολύ σύντομο κεφάλαιο, είναι «Ποια πανορθόδοξη απόφαση», όπου λέει ότι χωρίς πανορθόδοξη απόφαση, λέει και πράττει όσα πράττει ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Σχετικά με την εκκλησιολογική σύγχυση του δεύτερου κεφαλαίου, θα σας διαβάσω ένα κομμάτι γιατί είναι πολύ σημαντικό, λέει ο Μητροπολίτης Πειραιός. «Είναι πασιφανές, όπως προκύπτει από τις ομιλίες που εκφώνησε η Μητέρα Παναγιώτη στο Μιλάνο, ότι διδάσκεται καινοφανή, πρωτοφανή και οικουμενιστική εκκλησιολογία, η οποία βεβαίως την χάνει αλωτρία και ξένει προς την Ορθόδοξη εκκλησιολογία. Αποδέχεστε τις κακόδοξες οικουμενιστικές θεωρίες περί αδελφών εκκλησιών και δύο πνευμόνων, αναγνωρίζετε τις αιρετικές παρασυναγωγές του παπισμού και του προτεσταντισμού, λουθυρανοί μετερυθμισμένοι ως εκκλησίες ισότιμες και εισάκτιες της Ορθοδόξου εκκλησίας, αναγνωρίζετε με τον Ερεσιάρχη Πάπα, τους καρδιναλίους, τους πάστορες, σαν να έχουν έγκυρη ιεροσύνη, μυστήρια και αποστολική διαδοχή, χρησιμοποιείται ομοειδή θεολογία και για τους αλλοθρίσκους, μουσουλμάνους, ραβίνους, για σας Παναγιώτατε, οι παραπάνω αιρέσεις μαζί με την Ορθόδοξη Εκκλησία αποτελούν ήδη τη μία εκκλησία, η οποία όμως στον παρόντα καιρό είναι διηρημένη και προχωρά προς την ενότητά της. Για του λόγου του αληθές παραθέτομεν τα ημέτερα λόγια από τις ομιλίες ημών». Θα διαβάσω κι εγώ μερικά λόγια και θα φύγουμε από το κεφάλαιο αυτό. «Στο Μιλάνο αποκαλέσατε πολλάκι στον καρδινάλιο κύριο Άγγελο Σκόλα ως εξής: Σεβασμιότατε αδελφέ κυρίω καρδινάλια, αρχιεπίσκοπε Μιλάνου, τον θεωρείτε ως διάδοχο του Αγίου Αυροσίου, λέγοντας ο εκ των προκατόχων σας, σεβασμιότατε αδελφέ καρδινάλια Άγιες Αυρόσιος, και ως πνευματικό ηγέτη με τα λόγια, η επέτειος αυτή είναι κυρίως προβληματισμός και ευθύνη ημών των πνευματικών ηγετών έναντι της ανθρωπότητος και του κόσμου. Αποκαλέσατε τους υπολείπους καρδιναλίους αδελφούς ιεράρχες, τους λαϊκούς παπικούς, ιούς και θυγατέρες εν Χριστώ αγαπητούς, αδελφούς και τέκνα εν Κυρίω αγαπητά. Αποκαλέσατε τον κύριο Έντσο Μπιάνκι, του γνωστού οικουμενιστικού, ουνητικού και μεικτού μοναστηριού του Μπόζε ως εξής: Οσιολογιότατε κύριε Έντζο Μπιάνκι, ηγούμενε της μοναστικής κοινότητος του Μπόζε και λοιπά μέλη αυτής και προσφυλή και αγαπητό. Επίσης προσθέσατε και τα εξής: Είδες τον αδελφόν σου, είδες κύριον τον Θεόν σου. Απευθύνομαι προς πάντας ημάς επί τη αδελφική και πνευματική ταύτιση να ντύσει το Χριστός Ανέστη. Ευχαριστούμε τον Κύριο για την αδελφοσύνη που επικρατεί ανάμεσά μας, ανάμεσα στις δύο αδελφές εκκλησίες μας, και ιδού διανύομεν ως εκκλησία, όλοι μαζί είμαστε εκκλησία». Και αυτά και πολλά άλλα τα σχολιάζει ο Σεβασμιός Μητροπολίτης στο κεφάλαιο αυτό για την εκκλησιολογική σύγχυση, το οποίο, επειδή είναι πολύ σημαντικό, έχει αρκετά μεγάλη έκταση. Στο επόμενο κεφάλαιο κάνει λόγο για το διάταγμα των Μεδιολάνων και εδώ επισημαίνει ορθά ο Μητροπολίτης Πειραιός ότι το διάταγμα των Μεδιολάνων δεν εισήγαγε την ανεξιθρησκεία, διότι θέλουν να παρουσιάσουν πως το διάταγμα των Μεδιολάνων εισήγαγε την ανεξιθρησκεία. Το διάταγμα των Μεδιολάνων απλώς έδωσε την ελευθερία την θρησκευτική και στους χριστιανούς, διότι προηγουμένως υπήρχε ανεξιθρησκεία και θρησκευτική ελευθερία για όλους, εκτός από τους χριστιανούς οι οποίοι εδιώκονται. Επομένως, ουσιαστικώς έδωσε μια ισόνομη εισαγωγή στην ανεξιθρησκεία και των χριστιανών.
Επομένως, δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε τώρα το διάταγμα των Μεδιολάνων, το οποίο εξασφάλισε την ελευθερία και στους χριστιανούς, σαν ένα επιχείρημα για να μιλούμε και εμείς σήμερα για την ανεξαρθρησκεία. Μετά από το διάταγμα των Μεδιολάνων, ο Μέγας Κωνσταντίνος έκανε την Ορθοδοξία, έκανε τον χριστιανισμό επίσημη θρησκεία του κράτους. Και στη συνέχεια, στις πραγματικές αιτίες της αλώσεως της Κωνσταντινούπολης, στο πέμπτο κεφάλαιο, έκανα μία αναφορά στην ανάλυση μου και δεν θέλω να επεκταθώ πολύ στο θέμα αυτό. Ως προς τα ιερά λείψανα εδώ, ενδεχομένως όσα λέγει ο Μητροπολίτης Πυραιός εδώ εκ πρώτης όψεως να δημιουργούν κάποιο προβληματισμό, αλλά αν τα προσέξει κανένας, εκφράζουν την αληθινή στάση της Ορθοδόξου Εκκλησίας απέναντι των ιερών λείψανων. Λέει λοιπόν, «Παναγιώνατε δέσποτα, προσκυνήσατε τα λείψανα του Αγίου Αμβροσίου», το λείψανο του Αγίου Αμβροσίου, το οποίο φυλάσσεται στη βασιλική του. Δεν γνωρίζετε όμως ότι ο Θεός ήρε την χάρη του από τα λείψανα που κατέχουν οι παπικοί, από τη στιγμή που έγιναν αιρετικοί και εισήγαγαν δογματικές καινοτομίες, όπως είναι η κακοδοξία τους περί κτιστής χάριτος. Εφόσον οι παπικοί πιστεύουν σε κτιστή χάρη και όχι σε άκτιστη, ποιος και πώς λοιπόν θα εξαγιάσει και θα θεώσει τον άνθρωπο και πώς τα άγια λείψανα θα μυροβλίζουν και θα έχουν χάρη? Επομένως τα λείψανα που κατέχουν οι παπικοί είναι αχαρίτωτα, άμυρα ακτής του Θείας Χάριτος και παραμένουν ανανέργητα. Πολύ δε περισσότερο οι Άγιοι δεν επαναπαύονται όταν βρίσκονται σε αιρετικό περιβάλλον. Το φρικτό θαύμα του Αγίου Σπυρίδωνος του Θαυματουργού την 12/11/1716 που αναφέρει ο Άγιος Αθανάσιος ο Πάριος εις το έργο του Ουρανού Κρίσης, κατά το οποίο ο Άγιος με απόλυτο τρόπο απηγόρευσε την πήξη αλταρίου λατινικού θυσιαστηρίου εις τον Κερκύρα ιερών ναών αυτού, μαρτυρεί του λόγου του αληθές. Αν ο Άγιος Αθανάσιος απηγόρευσε να υπάρχει παπικό αλτάριο, πώς τώρα τα λείψανα των Αγίων, το λείψανα του Αγίου Αθανασίου, τα λείψανα των Αγίων θα έχουν χάρη όταν βρίσκονται μέσα σε παπικούς ναούς? Κάνει επίσης στο επόμενο κεφάλαιο η Ευρώπη και ο δυτικός κόσμος πολύ σωστές παρατηρήσεις για το ότι αποχριστιανίστηκε η Ευρώπη, όπως σας είπα, όπως και για τη διαφορά που έχουμε στην αντιμετώπιση της Σταυρώσεως και της Αναστάσεως και στον δικανισμό που υπάρχει στην Παπική Εκκλησία. Στο κεφάλαιο αυτό δίνει αρκετή έκταση ο Μητροπολίτης Πυραιός και στη συνέχεια κάνει λόγο για τον μοναχισμό, τον οικουμενιστικό του Μπόζε. Εδώ πρέπει να ακουστούν μερικά πράγματα που λέει ο Μητροπολίτης Πυραιός, αντλώντας και από βιβλιογραφία και από τα λεγόμενα και πρατώμενα εκεί, διότι υπάρχουν δυστυχώς πολλοί Ορθόδοξοι, οι οποίοι προσκαλούμενοι στον Μπόζε πηγαίνουν εκεί και καλό είναι να ακουστούν αυτά και να γνωρίζουν τι είναι αυτό το μοναστήρι του Μπόζε. Λέει λοιπόν, τα όσα αναφέρατε Παναγιώτατε δέσποτα περί μοναχισμού κατά την ομιλία ημών στο μοναστήρι του Μπόζε, εκτός από κάποια σημεία που θα σχολιάσουμε παρακάτω, ήταν όντως σωστά. Με τη μέγιστη διαφορά όμως ότι αυτά θα έπρεπε να τα απευθύνεται σε Ορθόδοξους και όχι σε παπικούς μοναχούς. Γνωρίζετε Παναγιώτατε δέσποτα ότι τόσο ο μοναχισμός όσο και ο ερημητισμός στη Δύση δεν έχουν καμία σχέση με τον Ορθόδοξο Ανατολικό μοναχισμό και ερημητισμό. Και αφού κάνει λόγο τις διαφορές που έχει ο δυτικός μοναχισμός με τον Ορθόδοξο μοναχισμό, λέει για τον Μπόζε. Γνωρίζετε Παναγιώτατε δέσποτα τον οικουμενιστικό, διαβρωτικό και ισοπεδωτικό ρόλο του Μπόζε. Εργαστήρι οικουμενιστικής θεολογίας αποτελεί η μοναστική κοινότητα του Μπόζε της Βόρειας Ιταλίας. Στο παπικό αυτό μοναστήρι κάθε χρόνο διοργανώνονται διαχριστιανικά συνέδρια με ομιλητές, όχι μόνο παπικούς αλλά και ορθοδόξους κληρικούς και θεολόγους. Η κοινότητα αυτοπροβάλλεται ως φιλορθόδοξος και τα μέλη της υποτίθεται ότι εντρυφούν στην ορθόδοξη ασκητική παράδοση. Παρά ωστόσο τη βαθιά γνώση της διδασκαλίας των Ορθοδόξων ασκητών πατέρων, παραμένουν αμετανόητοι και σταθεροί στην πίστη της αίρεσής τους. Αφού ασχολούνται με Ορθοδόξους πατέρες εκεί και Αγίους, γιατί δεν αλλάζουν την πίστη τους, γιατί δεν φεύγουν από την αίρεσή τους, αυτό λέει εδώ. Η συμμετοχή πολλών Ορθοδόξων στα διαχριστιανικά συνέδρια του Μπόζε δημιουργεί μεγάλη σύγχυση στους Ορθοδόξους πιστούς, όχι μόνο της Ιταλίας, αλλά και ολόκληρης της Ευρώπης. Και πώς να μην μπερδευτεί ένας πιστός βλέποντας ορθόδοξες βυζαντινές εικόνες να κοσμούν τα έντυπα της αδελφότητος του Μπόζε ή εισηγήσεις με θέματα όπως
κοινωνία και ησυχία κατά τον Άγιο Ισαάκ το Σύρο ή η πρόκληση του κοινοβιακού βίου στη Μονή της Όπτινα ή κοινωνία και ερημία κατά τον Μέγα Βασίλειο, ο προσεκτικότερος ωστόσο μελετητής των ονομάτων των Ορθοδόξων εισηγητών διαπιστώνει πως οι περισσότεροι από αυτούς, κάποιες εξαιρέσεις υπάρχουν, είναι προτεργάτες οικουμενιστικών δράσεων και εντός των Ορθοδόξων εκκλησιών από τις οποίες προέρχονται. Αποκαλυπτική του οικουμενιστικού χαρακτήρα της αδελφότητος του Μπόζε είναι και η επίσημη ιστοσελίδα της. Σε αυτή ρητά αναφέρεται ότι στη Μονή Μπόζε εγκαταβιώνουν μοναχοί και μοναχές εντός εισαγωγικών από όλες τις χριστιανικές ομολογίες, παπικοί, προτεστάντες, μεθοδιστές, υπό την πνευματική καθοδήγηση του παπικού Έτσο Μπιάνκι, δηλαδή Ιουνία σε πλήρη εφαρμογή. Μοναχοί από όλες τις ομολογίες υπό την ευθύνη ενός παπικού ηγουμένου. Δεν πρόκειται παρά για εφαρμογή του οικουμενισμού όχι μόνο στη θεολογία αλλά και στην λειτουργική πράξη και τη μοναχική ζωή, όπου συμπροσευχόμενοι παρίστανται από κοινού κληρικοί και πιστοί Ορθόδοξοι, παπικοί και από κάθε χριστιανική ομολογία. Είναι ξεκάθαρο ότι η κοινότητα του Μπόζε αποτελεί ένα ισχυρό προπύργιο του οικουμενισμού. Η συμμετοχή στα συνέδρια των Ορθοδόξων κληρικών και θεολόγων, μονισμό και τους θρησκευόμενους με τον οικουμενισμό. Ο ίδιος άλλοτε σε συνάξεις μοναζουσών επεσήμανε «Οικουμενισμός και κοινή αγορά, ένα κράτος μεγάλο, μία θρησκεία, στα μέτρα τους, αυτά είναι σχέδια διαβόλων». Ο οικουμενισμός είναι σχέδιο διαβόλων, λέει ο Γέροντας Παΐσιος. Και ορισμένοι πάνε να τα αλλάξουν όλα αυτά με κείμενα σε επίσημα βιβλία της αδελφότητος της Ουρωτής για τον Γέροντα Παΐσιο. Για να φανεί πόσο ευαίσθητος και προσεκτικός ήταν ο Γέροντας Παΐσιος σε θέματα επικοινωνίας και συμπροσευχής με αιρετικούς, μεταφέρουμε εδώ το εξής χαρακτηριστικό περιστατικό. Κάποτε διηγήθηκε ο Γέροντας, μου ήρθαν δύο παπικοί Λατίνοι. Μου λέει λοιπόν ο ένας, έλα να πούμε το Πάτερ ημών. Για να πούμε μαζί του είπα, πρέπει να συμφωνούμε στο δόγμα. Όμως μεταξύ ημών και ημών χάσμα μέγα εστί. Ύστερα μου λέει, μόνο οι Ορθόδοξοι είναι κοντά στο Θεό και μόνο αυτοί θα σωθούνε. Ο Θεός είναι μέρος των κόσμων, είπε ο Λατίνος. Και απαντά ο Γέροντας. Ναι, του είπα, εσύ μπορείς να μου πεις και πόσος κόσμος είναι κοντά στο Θεό. Έχουμε λοιπόν διαφορές. Είμαστε φυσικά παιδιά του ενός πατέρα, αλλά μερικά παιδιά μένουν στο σπίτι και μερικά γυρίζουν έξω. Να δείξουμε αγάπη, μου λένε μετά. Και η αμαρτία έγινε μόδα, τους λέω. Και αυτό μέσα στην αγάπη είναι, μου λένε. Και η αμαρτία μέσα στην αγάπη. Και απαντάω γέροντας, όλοι μιλάνε για αγάπη, ειρήνη και ομόνοια, τους είπα στο τέλος, αλλά όλοι αυτοί είναι διχασμένοι και με τον εαυτό τους και με τους άλλους. Γι' αυτό και ετοιμάζουν όλο και μεγαλύτερες βόμβες. Πολλοί που μιλούν για αγάπη και ενότητα, οι ίδιοι δεν είναι ενωμένοι με τον Θεό, γιατί δεν τον έχουν αγαπήσει, ούτε έχουν αληθινή αγάπη. Αγάπη αληθινή έχει εκείνος που έχει ορθή πίστη. Ζει κοντά στο Θεό και τότε ο Θεός ζωγραφίζεται στο πρόσωπό του και οι άλλοι βλέπουν στο πρόσωπό του τον Θεό. Χαρακτηριστικό είναι και το εξής περιστατικό. Ο τότε Πάπας, ο Παύλος, ο έκτος, ο Πολωνός, έχοντας ακούσει για τον θύμη του Γέροντος Παϊσίου, έστειλε μερικούς καρδιναλίους στο καλύβι του Γέροντος για να του ανακοινώσουν ότι ο Πάπας τον προσκαλεί στη Ρώμη για να συζητήσουν περί δογματικών και εκκλησιαστικών θεμάτων. Η απάντηση του Γέροντα ήταν αποστομωτική. Ο Πάπας δεν είναι έτοιμος ακόμη για μια τέτοια συζήτηση. Πρέπει να αποβάλει τον εγωισμό του. Και στη συνέχεια ο Μητροπολίτης Πυραιός αναφέρει εδώ γνώμες του Αγίου Γρηγορίου Παλαμά, του Γέροντος Ιωστίνου Πόποβιτς και πολλών άλλων για το πώς αντιμετωπίζουν τον οικουμενισμό και τον παπισμό. Το 12ο κεφάλαιο, όπως είπαμε, είναι για το αληθινό νόημα του χωρίου ή να εν όσοι, και εδώ επίσης είναι πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Στη συνέχεια κάνει λόγο στο 13ο κεφάλαιο για τους σύγχρονους διωγμούς κατά των χριστιανών και τις διαθρησκειακές συναντήσεις. Αυτό έχει ενδιαφέρον, σας διαβάσω ένα απόσπασμα. Λέει λοιπόν, τόσο στην ομιλία ημών στη Βασιλική του Αγίου Αμβροσίου, όσο και στην Πατριαρχική και Συνοδική Εγκύκλιο για τα 1700 από το διάτιμο των Μεδηλών, κάνετε λόγο, Παναγιώτατε, για τους σημερινούς διωγμούς των χριστιανών. Στην μεν πρώτη λέτε, σήμερον
παρά τα σημειωμένα φαινομενικά έντιση προόδου εν το κόσμο, εις θέματα σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, οι διωγμήκρα των χριστιανών δεν έχουν πάυσει. Με τα πολλή θλίψεως βλέπουμε και σήμερα τους χριστιανούς παντός δόγματος να διώκονται εις πολλά μέρη, να θεωρώνται εχθροί της κοινωνίας και του κράτους, την χριστιανική πίστη να μην είναι ανεκτή εις πλήστες χώρας και νομοθεσίες και πολλούς αδελφούς μας χριστιανούς, άνδρας και γυναίκας, κληρικούς και λαϊκούς, γέροντας και νέους, να πίνουν το ποτήριον της πικρίας και πολλάκις και του μαρτυρίου επί μόνο το λόγο της αντιπαθίας. Στη δε δεύτερη ομιλία σας είπατε, εκφράζομεν των μόνιμων έντονων προβληματισμών, την αγωνία και την διαμαρτυρία αυτού δια τα συνεχιζομένας διαμαρτυρία ημών δια τα συνεχιζομένας διώξεις απανταχού της γης, ιδία εσχάτως προς τους χριστιανούς κοινικούς πληθυσμούς της γεωγραφικής περιοχής της Μέσης Ανατολής, οι οποίοι εκφράζονται με συχνάς δολοφονίας, απαγωγάς, διώξεις και απειλάς εναντίον των, με αποκορύφωμα την απαγωγή των δύο αγνοουμένων εις έτη αδελφών ιεραρχών, του εκλεκτού και γνωστού δια την πνευματικότητα και το σημαντικό εκκλησιαστικών, κοινωνικών και εκπαιδευτικών έργων, του ιεροτάτου Μητροπολίτου Χαλεπίου και Αλεξανδρίας κυρίου Παύλου και του Σύρο Ιακωβίτου Μητροπολίτου Χαλεπίου Ιωάννου Ιμπραχήμ. Και σχολιάζοντας αυτά, ο Μητροπολίτης Πειραιώς λέει τα εξής. Λησμονήσετε, Παναγιώτατε, να αναφέρετε όλο το Οικουμενικό Πατριαρχείο υπό την καθοδήγηση των υπογείων ρευμάτων της Αμερικής, διοργανώνει κατά περιόδους διαθρησκειακάς διασκέψεις με θέματα την ειρήνη, την εξάλληψη της βίας, της παινίας και την ειρηνική συνύπαρξη λαών με διαφορετικό θρήσκευμα. Αντετάχθημεν με κείμενά μας σε αυτές τις διαθρησκειακές, οι οποίες έφτασαν έως του σημείου να ζητούν την εξάλληψη όλων των στοιχείων βίας από την Αγία Γραφή των Χριστιανών και από τα κείμενα των Ιουδαίων και του Ισλάμ. Επισημάναμε με στοιχεία ότι η Αγία Γραφή δεν έχει τη αυτά στοιχεία βίας και είναι βλασφημία εναντίον του Αγίου Πνεύματος να ισχυρίζεται κάποιος ότι η Καινή Διαθήκη περιλαμβάνει πολεμικά στοιχεία μίσους και βίας. Υπογραμμίσαμε επίσης ότι οι Ορθόδοξοι δεν αναγνωρίζουμε τα Ιερά Βιβλία των Μουσουλμάνων και των Ιουδαίων διότι αποτελούν βλάσφημα αντιτριαδικά κείμενα και με την ίδια λογική θα έπρεπε να δεχθούμε και την Φάλια του Αρίου ή την σκοπιά και το ξύπνα των ψευδομαρτύρων του Ιεχωβά ή τα κείμενα της χριστιανικής επιστήμης των Μορμόνων, των αυτοκαλωμένων Αγίων του Ιησού Χριστού της Ιστέρας ημέρας. Έως σήμερα οι διαθρησκειακές δεν έχουν βοηθήσει την ανθρωπότητα, διότι και τρομοκρατικές πράξεις έχουμε από τους μη χριστιανούς σε όλα τα σημεία του κόσμου και εμφυλίους έχουμε και πολεμικές ενέργειες έχουμε και πρωτοφανείς διώξεις Ορθοδόξων και πλανημένων χριστιανών έχουμε. Παρόλα αυτά, εμείς Παναγιώτατε, εμένετε στη συνέχιση της διεξαγωγής των διαθρησκειακών συναντήσεων και διαλόγων. Γράφετε στην Πατριαρχική και Συνοδική Εγκύκλιο. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο ουδέποτε θα πάψει δια των εις την διάθεση αυτού πνευματικών μέσων και της αληθείας να στηρίζει τις προσπαθίες διεθνικών διάλογων μεταξύ των διαφόρων θρησκειών, την ειρηνική επίλυση κάθε διαφοράς και την επικράτηση κλίματος ανοχής, καταλλαγής και συνεργασίας μεταξύ των ανθρώπων κάθε θρησκεύματος και εθνικής καταγωγής. Στην ομιλία ημών κατά την δοξολογία της Τσεχίας είπατε «Χαιρόμεθα λοιπόν ότι έχουμε πάντα σημάς τους εν Τσεχία αδελφούς συνοδοιπόρους εις τον αγώνα δια την επικράτηση της ειρήνης εις τον ταλέπορον κόσμο μας, δια των διάλογων μεταξύ των χριστιανικών εκκλησιών, αλλά και μεταξύ εκπροσώπων των διαφόρων θρησκειών, δια την συνδιαλλαγή, την ανοχή και την εμπιστοσύνη μεταξύ των λαών και η ωφέλεια η οποία προκύπτει εκ της συνοδοιπορίας ταύτης ασφαλώς και είναι καρπός δι' ολόκληρον την οικουμένη». Και αναφέρει και άλλες τέτοιες απόψεις για τους διαθρησκειακούς διαλόγους και σχολιάζει. «Παναγιώτατε Δέσποτα, αντιλαμβάνεστε ότι η άποψη που κυριαρχεί περί ειρηνικής συνυπάρξης των θρησκειών είναι εσφαλμένη? Η ειρηνική συνύπαρξη των θρησκειών σημαίνει πάυση του κηρύγματος του Ευαγγελίου και κατάργηση του χριστιανισμού ως της μόνης αληθινής εκκλησίας. Η ειρηνική συνύπαρξη των θρησκειών σημαίνει συνεργασία της Ορθοδόξου Χριστιανικής Εκκλησίας προς αποφυγή ιδεολογικών συγκρούσεων με τα όργανα του σκότους που απομειώνουν το θεανθρώπινο πρόσωπο του εσαρκωθέντος μόνου σωτήρους. Η ειρηνική συνύπαρξη των θρησκειών σημαίνει
αρμονική συνύπαρξη της αληθείας με την πλάνη, την απάτη με το ψεύδος, του φωτός με το σκότος, το ζώφο και το έρευος, του Χριστού που είναι φως το αληθινό με το διάβολο, που είναι του σκότους ο προστάτης. Τέτοια όμως συνύπαρξη δεν είναι νοητή, αλλά αποτελεί εωσφορική εισήγηση. Και μετά από ορισμένα άλλα καταλήγει. Τελευταίος, κράτας επιταγάς του Κορανίου που ακολουθούν οι δύστιχοι Ισλαμοφασίστε της λεγόμενης αντιπολιτεύσεως στη Συρία, που στηρίζουν η ανόητη Δύση, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι Ηνωμένες Πολιτείες, και το Σουνιτικό Μπλοκ Σαουδικής Αραβίας, Κατάρ και Τουρκίας, έγινε η απαγωγή του Ορθοδόξου Μητροπολίτου Χαλεπίου και του Μονοφυσίτου Μητροπολίτου της περιοχής, Παναγιώτατε. Δεν μπορούμε να αποκαλούμε το δοκιμαζόμενο αιρετικό μονοφυσίτη Σύρο Ιακωβίτη επίσκοπο Χαλεπίου κύριο Ιωάννη Ιμπραχήμ, αδελφό ιεράρχη και εκκλησιαστικό λειτουργό και μάλιστα ανώτατο ιεραρχικός, αναγνωρίζοντας του εκκλησιαστικότητα, εξισώνοντας τους ορθοδόξους ιεράρχες με τους αιρετικούς μονοφυσίτες. Οι μονοφυσίτες, ως πολύ καλά γνωρίζετε, έχουν καταδικαστεί από την Τετάρτη Αγία και Οικουμενική κτλ. Και είναι πολύ χαρακτηριστικό επίσης, έχουμε λίγο χρόνο ακόμη, σχετικά με τις διώξεις των οικουμενιστών εναντίον των αντιοικουμενιστών, λέει τα εξής πολύ ευφυή ο Μητροπολίτης Πειραιός. Στον χαιρετισμό ημών κατά 1700 χρόνια από το διάταγμα των Μεδιολάνων στην Κωνσταντινούπολη, σε μια στιγμή ειλικρινίας και αληθείας αναρωτιέστε, Παναγιώτατε Δέσποτε, μήπως και εμείς μέχρι τη σήμερον δεν καταδιώκουμεν τους αντίθετα απλώς φρονούντας ημίν και υπομένοντας καρτερικώς και θέλομεν να τους είδομεν δεδεμένους επί του Σταυρού ουχή του Θεανθρώπου Χριστού, όπερ ασφαλώς το ευκταίον και επιδιωκταίον δια τη σωτηρίαν αυτών και ημών των ιδίων, αλλά επί του Σταυρού της ημετέρας ανθρωπίνης αδυναμίας και μοχθηρίας. Και σχολιάζει ο Μητροπολίτης. Αληθώς λέγεται, Παναγιώτατε Δέσποτα, όντως οι οικουμενιστές καταδιώκουν τους αντιοικουμενιστές. Υπενθυμίζουμε μερικές τέτοιες περιπτώσεις διώξεων. Α. Η Παύση ως εκπροσώπου του Οικουμενικού Πατριαρχείου στους θεολογικούς διαλόγους με τους παπικούς και η απόλυση εκ της δικαιοδοσίας του Οικουμενικού Πατριαρχείου του ομοτίμου καθηγητού της Θεολογικής Σχολής του Απηθή εδεσιμολογιωτάτου πρωτοπρεσβυτέρου πατρός Θεοδόρου Ζήση. Β. Σαφορισμός του εγκρίτου και μεγάλου αντιαιρετικού και αντιοικουμενιστού θεολόγου του εν παρθενία και πτωχία διαρθόντος των βίων του κυρίου Νικολάου Σωτηροπούλου. Γ. Η απέτηση αντικαταστάσεως από τον διεξαγόμενο διάλογο με τους παπικούς του εγκρατού σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Περιστερίου κυρίου Χρυσοστόμου, επειδή αισθήτη το αυτονόητο την υποβολή δύο κειμένων εξεκάστης πλευράς, ως απεκάλυψε στην ιεραρχία του 2012 ο Μητροπολίτης και Σαργιανής κύριος Δανίλ. Δέλτα, η αντικανονική έκπτωση εκ του θρόνου και καθαίρεση του σεβασμιωτάτου επισκόπου Ράσκας και Πρισδρένης κυρίου Αρτεμίου από τη Στερβική Εκκλησία και η απαγόρευση εισόδου του στο Άγιον Όρος εκ μέρους ημών. Έψιλον, η αντίδραση στην κυκλοφόρηση και υπογραφή του κειμένου ομολογία πίστεως κατά του οικουμενισμού. Έκτον, η αντίδραση εναντίον των διοργανωσάντων και μετεχόντων στην επιστημονική και θεολογική ημερίδα που διοργάνωσε η καθημάς Ιερά Μητρόπολη Πειραιός με θέμα πατερική θεολογία και μεταπατερική αίρεση, και 7. Η αντίδραση στην εκφώνηση των αναθεμάτων εναντίον της πανηρέσεως του συγκριτιστικού διαχριστιανικού και διαθρησκειακού οικουμενισμού την Κυριακή της Ορθοδοξίας του 2012 υπό τις ελαχιστών ετός μου. Και αφού παραβάλλεται το κεφάλαιο για την εκοσμίκευση, στην οποία σύντομα αναφέρθηκα στην παρουσίαση, δεν είναι μεγάλο, λέει εδώ στο χαιρετισμό ημών για τα 1700 χρόνια από το διάταγμα των Μεδιολάνων στην Κωνσταντινούπολη, παραδεχθήκατε ότι είναι αληθές ότι οι εσύγχρονοι κοινωνικοί δομές συμπαρασύρουν ενίοτε ως μη όφιλε και ημάς τους ποιμένας της ποιμνης του Χριστού. Όσους ευρισκόμεθα εσώτερον της θείας αυτού πανεβολής, εις απογοήτευσιν ένεκα της καταστάσεως στην οποία ευρίσκεται ο κόσμος, λόγω της απομακρύνσεως αυτού εκ των πηγών του σωτηρίου της ζωής, μετριάζεται η αγαπητική δύναμη των ψυχών μας και αδυνατίζεται η όλη ψυχή και διανία αφιέρωσής μας εις την αγάπη του Χριστού.
ομολογεί ότι πολλοί από τους ποιμένες, ως μη όφιλε, έχουν εκοσμικευθεί. Στο 16ο κεφάλαιο παρουσιάζει την πολύ δυνατή οπτασία του Αγίου Αντωνίου για τους αιρετικούς που τους παρουσιάζει ως άλλου γακτίνη γύρω από την Αγία Τράπεζα. Επίσης κάνει λόγο για το σχίσμα και την διερημένη εκκλησία, για την οποία επίσης σας έκανα μία μικρή αναφορά όταν παρουσίαζα το περιεχόμενο. Αυτό για τη διερημένη εκκλησία αφιερώνει εδώ αρκετά ο Μητροπολίτης. Κάνει λόγο για τις αντικανονικές συμπροσευχές και εδώ να σας διαβάσω ένα μικρό κομμάτι, διότι ελέγχει τον Οικουμενικό Πατριάρχη, διότι από την εποχή που ήταν ακόμη Αρχιμανδρίτης είχε ομιλήσει για την κατάργηση των ιερών κανόνων που απαγορεύουν τις συμπροσευχές και λέει τα εξής: «Ημείς Παναγιώρατε Δέσποτα, συμπροσευχήκατε συγχωροστατών έτοιμη ανφορά και τώρα που πήγε, με τους αιρετικούς παπικούς στο Μιλάνο της Ιταλίας. Πιστεύετε ειλικρινώς ότι ουτοτρόπως φιλελατείτε την ενότητα της Ορθοδόξου πυρώματος και την ενίσχυση του φρονήματος σε μία περίοδο κατά την οποία ισοπεδώνονται τα πάντα? Ως αρχιμανδρίτης ήδη, στην μελέτη ημών περί την κωδικοποίηση των ιερών κανόνων και των κανονικών διατάξεων εν τη Ορθοδόξου Εκκλησία, ισχυρίζεστε ότι πολλοί από τους κανόνες των Αγίων Πατέρων πρέπει να καταργηθούν, ιδιαίτερα περί της προσευχής, και επιλέξει συνεχίζεται. Δεν δύναται να εφαρμοστούν σήμερον και πρέπει να τροποποιηθούν διατάξεις εκανονίζουσε τα σχέσεις των Ορθοδόξων Χριστιανών προς τους ετεροδόξους και ετεροθρήσκους. Δεν δύναται η Εκκλησία να έχει διατάξεις απαγορευούσα στην είσοδο εις τους ναούς των ετεροδόξων και την μεταυτόν συμπροσευχήν. Καθήν στιγμή ναύτη για τον εκπροσώπων αυτής προσεύχεται από κοινού μεταυτόν δια την τελικήν ένωση εν τη πίστη και αγάπη και τη ελπίδη. Περισσότερα αγάπη πρέπει να αρδεύσει πολλάς κανονικάς διατάξεις προς ζωογονία. Επιβάλλεται τροποποίησης ορισμένων διατάξεων επί το φιλανθρωπότερων και ρεαλιστικότερων. Η Εκκλησία δεν δίνεται και δεν πρέπει να ζει εκτός τόπου και χρόνου». Ως αρχιμανδρίτης τα έλεγε ακόμη αυτά ο Οικουμενικός Πατριάρχης και συνεχίζει ο Μητροπολίτης Πυραιός: «Ως Πατριάρχης καταργήσατε ουσία αυτούς τους ιερούς κανόνες, συμπροσευχόμενος επανειλημμένος με αιρετικούς. Παραιτηθήκατε από την υποχρέωση της Εκκλησίας να οδηγήσει ετεροδόξους και ετεροθρήσκους στην αλήθεια του Ευαγγελίου, διότι όπως επιλέξει είπατε, η Ορθόδοξος Εκκλησία δεν επιδιώκει να πείσει τους άλλους περί συντεκριμένης την ως αντιλήψεως της αληθείας ή της αποκαλύψεως, ούτε επιδιώκει να τους μετατρέψει η συγκεκριμένων τεινά τρόπο σκέψεως». Και στο κεφάλαιο αυτό περί συμπροσευχών ή σε κάποιο άλλο σημείο ο Μητροπολίτης Πυραιός επαινεί το άξιο όντως επένου σύγγραμμα του πρεσβυτέρου, του νεαρού πρεσβυτέρου των πατρών, του πατρός Αναστασίου Μποτσοπούλου, ο οποίος έχει γράψει το καλύτερο βιβλίο για τις συμπροσευχές και το οποίο πρέπει να προμηθευτούν όλοι όσοι έχουν αγωνία γύρω από το θέμα αυτό. Κάνει λόγο στη συνέχεια για την παραχώρηση των ναών, για την αλλίωση της Ορθοδόξου Διδασκαλίας περί της Θεοτόκου, για το αληθές νόημα του χωρίου το πνεύμα όπου θέλει πνί, το οποίο είναι αρκετά εκτενές, και καταλήγουμε στον επίλογο, τον οποίο θα σας διαβάσω επίσης ολόκληρο, όπου υπάρχει και ένα εκτενές απόσπασμα από τον μακαριστό γέροντα, τον Επιφάνιο Θεοδωρόπουλο. Κατακλείει λοιπόν όλο το κείμενο αυτό, το ιστορικό όντως κείμενο, ο Μητροπολίτης Πυραιός λέγοντας τα εξής: «Είναι πράγματι συγκλονιστική στην τραγικότητά της και στον πόνο που προκαλεί η εκτίμηση και η έκκληση του αημνήστου εναγίης αυδιζωμένου γέροντος Επιφανίου Θεοδωροπούλου σε ανοιχτή επιστολή προς τον μακαριστό Πατριάρχη κυρό Αθηναγόρα, που έστειλε το 1965 μετά την συνάντηση του Πατριάρχου με τον Πάπα Παύλο VI στα Ιεροσόλυμα τον Ιανουάριο του 1964. Παραθέτουμε το σχετικό απόσπασμα: «Παναγιώτατε, μυριάκης προτιμότερον να εκριζωθεί ο ιστορικός της Κωνσταντινούπολης θρόνος και να μεταφυτευθεί εις την αέριμον νησίδα του Πελάγους, ακόμη δε και να καταποντιστεί εις τα βάθη του Βοσπόρου ή να επιχειρηθεί έστω
και η ελαχίστη παρέκκληση από τις χρυσής των πατέρων γραμμής, ομοφόνος βόντων, ου χωρί συγκατάβασης εις τα της πίστεως. Επτά λιχνίε της Αποκαλύψεως, δια τας αμαρτίας ημών, εσβέστησαν προπολού. Επτά εκκλησία αποστολικέ, εκκλησίε σχούσε την υψίστην τιμήν, να λάβωσιν ειδικώς αυτε γράμματα εξ ουρανού, μέσω του θεοπνεύστου της Πάτμου οραματιστού, εξέ λοιπόν εκ της επιφανίας της γης, και εκεί ένθα άλλοτε ετελείτο η φρικοδεστάτη θυσία και ο τριαδικός ανεμέλπετο ύμνος, σήμερον ίσως κρόσουσι νυκτικόρακες ή ορχούνται ονοκένταυροι. Κι όμως η νύφη του Κυρίου δεν απέθανε, η Εκκλησία του Χριστού δεν εξυφανίστη, συνεχίζει τετραυματισμένη και καθημαγμένη ως ο ιδρυτής αυτής, αλλά ίζωος και ακατάβλητος, την διαμέσου των αιώνων πορείαν αυτής, φωτίζουσα, θάλπουσα, ζωογονούσα, σώζουσα. Δεν θα αποθάνει λοιπόν αυτή, κι αν μετακινηθεί ή και αποθάνει ο Οικουμενικός Τρόνος. Ουδής Ορθόδοξος εύχεται την μετακίνηση ή τον θάνατον του Οικουμενικού Θρόνου, μη γέννητο. Αλλά και ουδής θα θυσιάσει χάριν αυτού ιώτα εν ή μίαν κεραίαν εκ της Ορθοδόξου πίστεως. Αγωνίσαστε υπέρ αυτού πάση δυνάμει. Όχι απλώς έχετε δικαίωμα, αλλά οφείλετε να στηρίξετε αυτόν το καθημάς. Θυσιάσατε χάριν αυτού οτιδήποτε, χρήματα, κτήματα, τιμάς, δόξες, πολύτιμα κοιμήλια, διακόνους, πρεσβυτέρους, επισκόπους, ακόμη και τον Πατριάρχη Αθηναγόρα. Εν μόνον κρατήσατε, εν φυλάξατε, ενώ σφίσαστε, εν μη θυσιάσατε την Ορθόδοξον πίστην. Ο Οικουμενικός Τρόνος έχει αξία και χρησιμότητα μόνον και μόνον όταν εκπέμπει απανταχού της γης το γλυκί και ανέσπερον φως της Ορθοδοξίας. Η φάρη είναι χρήσιμη εάν και εφόσον φωτίζωση τους ναυτιλωμένους ή να αποφεύγωση τους σκοπέλους. Όταν το φως αυτόν σβεστεί, τότε δεν είναι μόνον άχρηστη, αλλά και επιβλαβής, διότι μεταβάλλονται και αυτοί οι σκοπέλους. Παναγιώτατε, συνεχίζει ο γέροντας Επιφάνιος, προχωρήσατε ήδη πολύ, υπόδεση μόν ψάβουσι πλέον τα ρήθρα του Ρουβίκονος. Η υπομονή χιλιάδων ευσεβών ψυχών, κληρικών και λαϊκών συνεχώς εξαντλείται. Δια την αγάπη του Κυρίου οπισθοχωρήσατε. Μη θέλετε να δημιουργήσετε εν την Εκκλησία σχίσματα και διαιρέσεις. Πειράστε να ενώσετε τα διαστώτα και το μόνον όπερ θα κατορθώσετε θα είναι να διασπάσετε τα ηνωμένα και να δημιουργήσετε ρήγματα εις εδάφη έως σήμερον στερεά και συμπαγή. Σύνετε και συνέλθετε. Αλλά φεύ, διηνήσατε πολλήν οδόν. Ήδη προς εσπέραν εστί και κέκλικεν η ημέρα. Πώς θα ειδείτε τα σχενού σας αβίσους, αφών θα διέλθε με το λίγον η ατραπός ή νοδεύεται. Ήθε, ο πάλε ποτέ στήσας τον ήλιον κατά Γαβαών και την σελήνην κατά φάραγγα Ελών, να δευτερώσει το θαύμα και να παρατείνει άπαξ έτη το μήκος της ημέρας, να ενισχύσει έτη πλέον το φως αυτής και να διανοίξει τους οφθαλμούς ημών ή να ειδείτε, κατανοήσετε και επιστρέψετε. Αμήν. Είναι συγκλονιστικό όντως αυτό το κείμενο και αν τότε πριν από 40 χρόνια ο γέροντας Επιφάνιος Θεοδωρόπουλος επισήμανε στον Αθηναγόρα αυτά, σήμερα που έχουμε προχωρήσει πολύ περισσότερο από τον Πατριάρχη Βαρθολομαίο, τι θα έπρεπε να κάνουμε όλοι εμείς. Και κατακλείει και ο Μητροπολίτης Πειραιός λέγοντας, κατακλείουμε με τη διακήρυξη των τεσσάρων πατριαρχών το 1848. Παροιμήν ούτε πατριάρχε ούτε σύνοδοι εδνήθησαν ποτέ εις αγαγήν νέα, διότι ο υπερασπισής της θρησκείας εστίν αυτό το σώμα της αυτός ο λαός, ως της εθέλει το θρησκευμα αυτού αιωνίως αμετάβλητον και ομοειδές των πατέρων αυτού. Και επάνει ευλαβώς ετούμεθα και άφθης την σύγκλησιν πανορθοδόξου συνόδου, με θεϊκής αγάπης ο Πειραιός Σεραφείμ. Κοινοποίησης σεβασμιωτάτους Μητροπολίτες της Εκκλησίας της Ελλάδος. Βλέπετε λοιπόν ακόμη και στο κλείσιμο αυτού του ιστορικού όντως κειμένου, ο Μητροπολίτης Πειραιός ζητάει την σύγκληση Πανορθοδόξου Συνόδου, όπως ζήτησε και αυτό με το προηγούμενο έγγραφό του, την σύγκληση της τοπικής Συνόδου της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος
για να ασχοληθούν με το θέμα αυτό του οικουμενισμού, το οποίο μας ταλαιπωρεί εδώ και ένα αιώνα. Ο Θεός να έχει καλά τον ομολογητή και αγωνιστή επίσκοπο, ο οποίος με το κείμενό του αυτό εξέφρασε τους Αγίους Πατέρας της Εκκλησίας, εξέφρασε το εκκλησιαστικό φρόνημα, εξέφρασε όλους τους αγωνιστάς και ομολογητάς της πίστεως εναντίον του παπισμού και του οικουμενισμού και εκφράζει και σύγχρονα στις μέρες μας το πλήρωμα της Εκκλησίας. Και είναι διαχρονικά με το κείμενο αυτό Μητροπολίτης Πειραιώς το στόμα της Εκκλησίας. Ευχόμαστε ο Θεός να τον χαριτώνει και να του δίνει δύναμη και κουράγιο και θάρρος και τον παρακαλούμε να μην πτωηθεί από ενδεχόμενες απειλές και κακώσεις, οι οποίες δεν αποκλείεται μετά από αυτήν την θαραλέα ομολογία του να φανούν εις τον ορίζοντα. Έσπασε την αίρεση του ονοματοκρυπτισμού, υπάρχει πλέον η ονοματοφάνεια, ξέρουμε πλέον ηγετικά πρόσωπα τα οποία προωθούν την πανέρεση του οικουμενισμού από επισκοπικά χείλη και όλοι μας καλούμαστε να λάβουμε τις ευθύνες μας. Οι επίσκοποι, οι μοναχοί, οι κληρικοί και οι μοναχοί όλοι μας, σύμφωνα μάλιστα και τις υποδείξεις του Γέροντος Παϊσίου, ο οποίος μαζί με τις προσευχές ζητάει και ο καθένας να βάλει τη ραφή του, να βάλει τη βελονιά του, ώστε να μην σχίζεται το σώμα, ο χιτώνας της Εκκλησίας, ο άραφος χιτώνας της Εκκλησίας. Αμήν.